Ευχαριστώ πολύ, Ναταλία μου. Νομίζω πως ξεκινήσαμε. Κόλλησε το, όμως δεν είχα καταλάβει ότι ξεκινήσαμε, αλλά εντάξει, κόψε, ράψε εκεί, αλλά υπήρχε μια τέτοια πρόταση, η οποία πραγματοποιείται σήμερα ένα μέρος της, συναντιόμαστε. Αρχικά, σαν ένας γκουρού του έρωτα, Ναι, που θα σε ονόμαζα, είσαι ερωτευμένη. είμαι ερωτευμένη. Εδώ και πόσον καιρό? Δες, είμαι σε 5 χρόνια σχέση. Επομένως, ο έρωτας δεν ξεκινάει από την πρώτη μέρα και είναι ο ίδιος, αλλά επειδή είναι το πρώτο μου αγόρι, δηλαδή ο πρώτος που ερωτεύτηκα, ο πρώτος που καψουρεύτηκα στα 15 μου, καταλαβαίνεις ότι υπάρχει ένα backstory το οποίο κρατάει ακόμα ζωντανό, έτσι, αυτό το τζιζ, ρε παιδί μου, ακόμα τον έχει στο μυαλό σου και σαν ο πρώτος και σαν ο τωρινός, που φυσικά υπάρχει τεράστια εξέλιξη και στον σύντροφό μου και σε μένα. Επομένως, ξαναερωτεύεσαι τις καινούργιες του πτυχές. Δηλαδή, αλλιώς ήταν τότε που αυτός ήταν 20 και αλλιώς ήταν τώρα που είναι 30 κάτι. Άλλη σταθερότητα, άλλη συναισθηματική ωριμότητα, άλλη χωρητικότητα για σύνδεση. Πώς διατηρείς τον έρωτα όμως για να μην μετατραπεί σε βαρεμάρα και αυτόν το είδος αγάπης που περνούν τα ζευγάρια μετά από 20 χρόνια γάμου? Εσύ πώς διατηρείς αυτήν τη σπίθα? Το λες με έναν τρόπο που καταλαβαίνω ότι έχεις στο μυαλό σου σαν βαρετό. Δεν το έχω στο μυαλό μου σαν βαρετό. Δηλαδή, όταν έρθει η αγάπη και φύγει ο έρωτας, υποχωρήσει ή πηγαίνω έρχεται, δεν μου φαίνεται σαν μια βαρετή κατάσταση ή η βαθιά αγάπη, σύνδεση, συντροφικότητα, το να σε προσέχει ο άλλος σαν τα μάτια του, το να τον προσέχεις κι εσύ. Όλο αυτό δεν το βρίσκω βαρετό, το βρίσκω σπάνιο. Επομένως, δεν με τρομάζει το να υποχωρήσει το άγχος στο στομάχι κάθε φορά που τον βλέπεις, ή αν υποχωρήσει η ζήλια, αν υποχωρήσει η ασυγκράτητη κτητικότητα αυτή που σε αγχώνει, δεν το βρίσκω πρόβλημα. Το βρίσκω φυσική ροή στις σχέσεις, που φυσικά όταν και οι δύο άνθρωποι διατηρούν τις προσωπικές τους ζωές, τον χαρακτήρα τους μέσα στη σχέση, ενδιαφέροντα, διατηρούν μια ζωή που τους παθιάζει, που τους αρέσει. Ας πούμε, εγώ είμαι στο ελεύθερο επάγγελμα, κάνω αυτά που κάνω, έχω μια ζωή που βρίσκομαι συνέχεια σε κίνηση. Δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι για έναν άντρα να σταματήσει, όχι μόνο να έλκεται, αλλά και να διεκδικεί όταν συνέχεια βρίσκεσαι μέσα σε καινούργια περιβάλλοντα. Δηλαδή υπάρχει μια συνεχής εξέλιξη. Πόσο εύκολο είναι άλλος να βαρεθεί? Αρχικά πιστεύεις πως οι άνδρες και οι γυναίκες είναι μονογαμικά όντα? Από τη φύση τους? Η ερώτηση που περίμενα. Δες, πιστεύω ότι είναι εφικτό να είναι κατά συρροή μονογαμικά όντα. Έτσι. Επομένως, σήμερα είσαι με την Μαρία, είσαι ερωτευμένος μαζί της, μένεις πιστός σε αυτήν. Και όταν αυτή η σχέση, και αν κάνει τον κύκλο της και κλείσει, τότε περνάς και ξανά είσαι μονογαμικός στην επόμενη σχέση. Δεν σημαίνει ότι αυτό είναι το σωστό. Δεν σημαίνει ότι η μονογαμία είναι το σωστό και η πολυγαμία είναι το λάθος. Είναι ότι ταιριάζει στην ψυχοσύνθεση του καθένα. Δεν θεωρώ όμως σίγουρα ότι βιολογικά είμαστε προγραμματισμένοι για την πολυγαμία και άρα αυτή είναι η φύση μας και άρα αυτό είναι που μας επιτάσσει το μέσα μας. Γιατί σου πω ότι στη φύση σου ήταν να κοιμάσαι σε σπηλιά. Δεν βλέπω καμιά σπηλιά. Είναι είδος σπηλιά. Πλησιάζει, αλλά απέχει, έτσι. Στη φύση σου ήταν να βγαίνεις να κυνηγάς την τροφή σου. Πότε ήταν η τελευταία φορά που βγήκες για κυνήγι? Πραγματικά πριν 3 μήνες σκοτώσα με τα ίδια μου χέρια αρκετά κοτόπουλα. Ναι, πριν 3 μήνες. Ναι, πραγματικά. Χθες αυτό που έφαγες? Μακάρι να μπορούσα να σκοτώνω το φαγητό μου, αλλά θα με βγάλω για τρελό. Okay. Εγώ προσωπικά. Ναι. Αλλά ναι, σε ακούω. Ναι, στη φύση σου επίσης ήταν να σκοτώνουμε ανθρώπους, φαντάζομαι. Ελπίζω ότι νομικά έτσι είμαστε καλυμμένοι. Επομένως υπάρχουν πράγματα που ήταν στη φύση μας, αλλά ο πολιτισμός, η ηθική, η εξέλιξη τα έχει βάλει μέσα σε ένα πλαίσιο. Δηλαδή, αν κινούμαστε μόνο με βάση την παρόρμησή μας, σκέψου το τι χάος θα επικρατούσε αν επικρατούσε μόνο η παρόρμηση, μόνο το ένστικτο. Επομένως, πώς μπορούμε να βάλουμε σε ένα πλαίσιο ότι, στις σχέσεις και στον έρωτα πάω μόνο με το ένστικτο? Κάντο. Δεν είναι λάθος να το κάνεις. Κάντο αν είσαι έτοιμος να έχεις τις συνέπειες και αν έχεις το θάρρος της ειλικρίνειας να ενημερώνεις για τις προθέσεις σου, τότε εξαιρετικά, δεν είναι λάθος. Είναι μια
συνειδητή επιλογή. Αρκεί να είναι συνειδητή επιλογή. Όταν ήμουν στην Ιαπωνία, Ναι. συνάντησα κάποιες κούκλες. Okay. Που αυτές οι κούκλες έχουν πολλή ζήτηση. Ήμουν στην Ιαπωνία πριν 3 χρόνια Ναι. και αυτές οι κούκλες έχουν πολλή ζήτηση. Ναι. Είναι full ρεαλιστικές. Ναι. Και οι Ιάπωνες τις αγοράζουν. Okay. Και πραγματικά αυτές οι κούκλες αντικατέστησαν τις γυναίκες. Στην Ιαπωνία, για πιο εύπορους ανθρώπους. Εάν αυτό το trend έρθει στην Ελλάδα, Ναι. τι πιστεύεις πως θα γίνει? Δεν είμαι κατά του να έρθει αυτό το trend στην Ελλάδα. Η ερώτηση είναι, τις αγοράζουν άνθρωποι ψυχικά υγιείς? Δυστυχώς πιστεύω το 90% των ανθρώπων σήμερα εποχή έχουν πολλές συναισθηματικές αστάθειες, ψυχολογικές αστάθειες. Ναι, η ψυχολογική αστάθεια και το να είμαι ψυχικά διαταραγμένος είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή όλοι μπορεί να έχουμε τα πάνω μας και τα κάτω μας, αλλά η ψυχοπαθολογία είναι τελείως διαφορετικό. Είναι ξαδέρφια, είναι αλληλένδετα ως ένα βαθμό. Είναι. Δεν είναι. Όχι, θα έλεγα. Καμία σχέση. Δηλαδή, το ένα έχει μέσα και. Δηλαδή, εγκεφαλικά και βιολογικά και βιοχημικά λειτουργείς διαφορετικά από έναν υγιή άνθρωπο, ενώ αυτός που έχει τις ανασφάλειές του, έχει τα πάνω του και τα κάτω του, δεν χρειάζεται να έχει κάποια ψυχική ασθένεια. Δεν συμβαδίζουν. Αλλά πιστεύεις οι ψυχικά και συναισθηματικά υγιείς άνθρωποι Δεν θα το επέλεγαν. δεν θα το επέλεγαν? Όχι, δεν θα το επέλεγαν. Θα το επέλεγαν αυτοί που είναι στο όριο, ίσως σαν μια εμπειρία. Αλλά και πάλι θα το επέλεγαν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν απευαισθητοποιήσει το ερέθισμα της γυναίκας. Δηλαδή αυτοί που έχουν 3.000 προσεγγίσεις, δεν ξέρω αν είσαι μέσα σε αυτούς. Αλλά θα μιλήσω ανοιχτά. Αυτοί που έχουν 3.000 προσεγγίσεις και 5.000 προσεγγίσεις και 3.000 γυναίκες, ας πούμε ότι έχουν απευαισθητοποιήσει αυτό το ερέθισμα. Ο εγκέφαλός τους δεν ερεθίζεται το ίδιο με μια γυναίκα όπως θα ερεθιστεί ο εγκέφαλος ενός άντρα που είχε λιγότερες εμπειρίες. Επομένως, τι γίνεται εκεί? Είναι εθισμός. Όπως ξεκινάει κάποιος με το πορνό ή τα ναρκωτικά και ξεκινάει από κάτι light και πας κάτι πιο hardcore. Δηλαδή ξεκινάς και ανεβαίνεις κλίμακες ψάχνοντας το τι θα σου φέρει την ίδια ντοπαμίνη, τι θα παράξει την ίδια ντοπαμίνη στον εγκεφαλό σου. Και κάπως έτσι φτάνει στην κούκλα. Αφού έχεις περάσει από πολλά στάδια τώρα, ανεβαίνοντας αυτά τα στάδια, το ποιος άνθρωπος έγινες, δεν ξέρω δηλαδή αν ήταν μια συνειδητή επιλογή τέλεια, αν ήταν μια επιλογή που σε καθοδηγούσε η ντοπαμίνη σου και η αποφευκτικότητα, η συναισθηματική, η αποφευκτικότητα και του εαυτού, τότε έχει βρεθεί αυτός ο άνθρωπος σε πολύ δύσκολο σημείο. Γιατί δεν ξέρω αν έχει γυρισμό. Δηλαδή, έχω στις συνεδρίες άντρες οι οποίοι τα έχουν κάνει όλα, τα έχουν ζήσει όλα και τώρα θέλουν να συνδεθούν. Δεν είναι πάντα εύκολο και εφικτό. Οι συνεδρίες που προσφέρεις είναι ατομικές, Ναι, είναι ατομικές. Μόνο ατομικές. Ναι. Ατομικές και με γυναίκες και με άντρες. Πώς μπορείς να διδάξεις έναν άντρα, πώς ξέρεις πώς σκέφτεται ένας άντρας αρχικά? Στις συνεδρίες ανοίγεται ο άντρας και επειδή αυτό που μου λένε συνήθως είναι ότι μπορώ να σκεφτώ και σαν άντρας και σαν γυναίκα, επομένως νιώθουν ότι ναι, είμαι γυναίκα και θα τους δώσω τη γυναικιά μου οπτική, από την άλλη μπορώ και να τους καταλάβω, επομένως έχω τον τρόπο μου να ανοίγονται σε μένα και μου τα λένε. Δηλαδή έρχονται άντρες και μου λένε ότι ξέρεις τι, την κυνηγούσα για 2 χρόνια. Την ημέρα που την κατέκτησα έχασα το ενδιαφέρον μου. Αυτό που λένε είναι χαρακτηριστική συνέπεια του εθισμού στην ντοπαμίνη της κατάκτησης. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος, αυτός ο άντρας είναι, που μπορεί να υπάρχει και στη γυναίκα, έτσι. Είναι εθισμένος στην επιβεβαίωση και στο φλερτ. Πρόσεξε, στην επιβεβαίωση και στο φλερτ. Δεν ξέρω αν έχει την ικανότητα να συνδεθεί. Είναι εξαιρετικός player, είναι εξαιρετικός στην κατάκτηση. Στη σύνδεση, τα skills του μπορεί να είναι πάρα πολύ χαμηλά. Πώς γίνεται να κατακτά μια γυναίκα χωρίς να συνδέεται μαζί της? Μπορεί η σύνδεση να είναι πολύ επιφανειακή, μπορεί να είναι προσποιητή η σύνδεση. Δεν μπορείς να προσποιηθείς ότι συνδέθηκες. Πες μου λίγο αλήθεια. Κοίτα την κάμερα και πες αλήθεια. Μπορώ να προσποιηθώ πως συνδέθηκα με 7.000 γυναίκες, αλλά η πραγματική μιλούσα με έναν, εάν τον ξέρεις, το Mystery, Eric.
Είναι ένας από τους top διεθνές διάσημους dating coaches. Οκ. Από αυτούς που ξεκίνησαν το dating coaching. Αχα. Αυτός είπε, Ναι. πραγματικά για να κατακτήσεις μια γυναίκα, Ναι. πρέπει να την κάνεις να σε ερωτευτεί. Ναι. Εάν δεν σε ερωτεύτηκε, η κατάκτηση είναι Ναι. ψεύτικη. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ναι, αυτό πού θες να καταλήξεις. Θέλω να πω κάπου. Ναι. Είδα πως, όταν σου μελέτησα, είδα πως είσαι υπέρ των Tinder και όλα αυτά. Ναι. Γιατί? Γιατί όχι. Γιατί να μην είμαι υπέρ. Οι άνθρωποι που είναι σε αυτά τα applications, τι ψάχνουν? Ανάλογα ο καθένας. Εγώ έχω μπει στο app και έχω βγει με σχέση η οποία κράτησε και ήταν υπέροχη. Κράτησε. Ναι, κράτησε, δεν είναι ο σύντροφος που έχω σήμερα, αλλά ο λόγος που σταμάτησε εκείνη η σχέση δεν ήταν ότι γνωριστήκαμε στην χή εφαρμογή. yourtemple.com. Θα σου σχεδιάσουν υψηλής απόδοσης ιστοσελίδα. E-commerce κατάστημα που θα σαγηνεύει τους πελάτες σου. Και παράλληλα θα σου εκπαιδεύσουν AI agents που θα αναλάβουν τα πάντα. Ψηφιακή στρατηγική, automation, πρέπει όταν εσύ κοιμάσαι η επιχείρησή σου να δουλεύει για εσένα. Όταν κάνεις έρωτα, η επιχείρησή σου πρέπει να δουλεύει για εσένα. Όταν είσαι διακοπές, η επιχείρησή σου πρέπει να δουλεύει για εσένα. Πάρε την δωρεάν αξιολόγηση της επιχείρησης σου στο yourtemple.com. Ναι, αλλά η εξαίρεση δεν κάνει τον κανόνα. Εσύ το πιο πιθανό είναι η εξαίρεση. Οι 9 στους 10 που κατεβάζουν αυτήν την εφαρμογή. Άνδρες. Ας ενρωτούμε στους άνδρες. Τι ψάχνουν? Δεν μπορώ να είμαι απόλυτη. Αλήθεια δεν μπορώ να είμαι απόλυτη. Γιατί παίζει ρόλο το τι ψάχνει μπαίνοντας, παίζει ρόλο και το τι θα βρει εκεί μέσα. Γιατί αν μπει με το, ξέρεις τι, μπαίνω και βλέπω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι κάποιες φορές μέσα στα dating apps είναι και οι γυναίκες που προσπαθώντας να ξεχωρίσουν μέσα σε όλο αυτό την πληθώρα, πώς προσπαθούν να ξεχωρίσουν μέσω μιας υπερσεξουαλικότητας. Κάτι θα δείξω ότι είμαι πάρα πολύ σεξy. Ωραία. Όταν εσύ την σεξουαλική σου διάθεση την ανεβάσεις εδώ πέρα, την δείξεις και έχεις την επιθυμία σύνδεσης εδώ, γιατί ναι, η σεξουαλική διάθεση θα σε ξεχωρίσει πολύ πιο εύκολα στο μάτι. Ωραία. Τότε αυτός ο άντρας πού θα σε τοποθετήσει? Δηλαδή θα σε δει και θα πει, ωραία, μαζί της θα έκανα μια σχέση, ή θα πει μαζί της έβγαινα σήμερα το βράδυ. Για να μην πω την άλλη λέξη. Σήμερα το βράδυ. Επομένως, ναι, χρειάζεται και οι δύο λίγο να μπούμε πιο συνειδητά. Από την άποψη ότι οι γυναίκες και όλες τις γυναίκες που έχω συνεδρίες και πολλές τις οθώ στα dating apps, ειδικά αν είναι σε περιοχές οι οποίες είναι σε μικρές πόλεις, είναι σε χωριά, θέλουν να ανοίξουν τον κύκλο τους. Λένε τώρα που με πάρω τα μάξι να ψάχνουν. Ωραία, άνοιξε ένα Tinder, βάλε λίγο μια ακτίνα μεγαλύτερη. Είσαι διατεθειμένη να μετακομίσεις αύριο μεθαύριο σε μια άλλη πόλη? Ναι, είμαι, τέλεια. Παίξ' τον μπαλά έτσι. Μην περιμένει, μην αρχίζεις αλωνίζεις τα μπαρ της γύρω περιοχής. Κινήσου λίγο πιο οργανωμένα. Άρα προωθείς τον κόσμο στα dating apps. Ναι. Απλά, πολύ συγκεκριμένα, θέλουμε φωτογραφίες οι οποίες εκφράζουν την επιθυμία σου για σχέση και για σύνδεση. Έτσι, δεν θέλουμε εξαιρετικά προκλητικές φωτογραφίες. Θα πάει το μυαλό του άλλου αλλού και καλώς θα κάνει. Έτσι. Θέλουμε συζήτηση η οποία κρατάει το ενδιαφέρον, δηλαδή δεν μπαίνεις μέσα και το παίζεις δίβα, δεν μπαίνεις μέσα και είσαι η queen. Περίμενε, το κερδίζεις και εσύ το queen. Πρέπει να κερδίσεις και εσύ τον άλλον. Και κάνεις γρήγορη διάκριση το με ποιον συνεχίζεις και με ποιον όχι. Δηλαδή δεν θα κάνεις entertainment έναν άντρα μέσα στην εφαρμογή, όπως αντίστοιχα το ίδιο λέω και στους άντρες για τις γυναίκες, έτσι. Δηλαδή δεν θα μπεις και θα μιλάς 5 μέρες με μηνύματα απλά γιατί ο άλλος βαριέται τη ζωή του ή έχει συνηθίσει το gling-gling να του δημιουργεί χαρά και ότι κάποια ασχολείται μαζί του. Όχι. Πρώτη-δεύτερη μέρα που μιλάτε δεν σου έχει ζητήσει να βγείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα για την γνωριμία μας. Νομίζω ψάχνουμε διαφορετικά πράγματα. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Χωρίς θυμό, δεν θυμώνεις με τον άλλον που δεν είναι αυτό που θέλεις. Όχι, τον αφήνεις να είναι αυτό που θέλει να είναι. Κάποιος άλλος θα είναι αυτό που θέλεις. Εσύ σαν Ναταλία πιστεύεις είσαι παράδειγμα προς μίμηση προς τις γυναίκες που σε ακολουθούν, προς τις γυναίκες που διδάσκεις τόσα διδάσκεις? Θεωρώ ναι, εξαρτάται από τι ψάχνει κάθε μία. Εγώ ξεκάθαρα έψαχνα μία υγιής, όμορφη σχέση η οποία
έχει προοπτική βάθους. Και βάθους στο χρόνο και βάθους της σύνδεσης. Επομένως, αν αυτό που ψάχνει κάποια είναι αυτό, ναι, δεν ήμουνα πάντα παράδειγμα προς μίμηση. Έχω περάσει από τα player χρόνια μου σε τόσο όσο βαθμό, γιατί έχω και έναν συναισθηματισμό, επομένως δεν έχω την ικανότητα για γρήγορη εναλλαγή συντρόφων. Συναισθηματικά δεν το αντέχω. Ναι, αλλά αυτό που έψαχνες τώρα, κάτι πιο σοβαρό, κάτι πιο ποιοτικό, Ναι. δεν είναι αυτό που ψάχνει η κάθε γυναίκα? Θεωρητικά ναι. Υποσυνείδητα όμως το που κινείσαι είναι μια άλλη συζήτηση. Γιατί μια γυναίκα μπορεί να θέλει κάτι σταθερό. Δεν θα το ονομάσω σοβαρό, γιατί μου φαίνεται σοβαρό. Όχι, γελάμε στη σχέση, καλά περνάμε, δεν βαριόμαστε, κάνουμε πράγματα. Δεν είμαστε με τα κουστούμια μέσα. Γιατί η σοβαρότητα, όταν λέμε θέλω κάτι σοβαρό, ακούγεται κάτι βαρύ. Όχι, για εμένα βαρύ είναι συνέχεια να έχω άγχος για το τι θα γίνει μετά και όλο αυτό η τρέλα μου φαίνεται βαριά. Η σχέση μου φαίνεται πάρα πολύ ανάλαφρη. Άρα είναι τι σύνδεση έχεις παίξει μες στον εγκέφαλό σου με τις έννοιες. Τι σου φαίνεται βαρύ, τι σου φαίνεται ελαφρύ, τι σου φαίνεται σοβαρό, τι σου φαίνεται όχι σοβαρό. Άρα θα πω ότι μία σταθερή υγιή σχέση μπορεί να λέει ότι είναι αυτό που θέλει μια γυναίκα ή ένας άντρας, αλλά στην πραγματικότητα να είναι σε μια φάση στη ζωή του που να μην το θέλει. Ή που να μην έχει συνηθίσει να το θέλει. Ή που να μην έχει συνηθίσει σε μια σταθερότητα. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγαλώσει σε ένα χαώδες οικογενειακό περιβάλλον, χρειάζεται να το χτίσει προκειμένου να συνηθίσει ότι η συνέπεια είναι κάτι που μπορεί να συμβεί μέσα σε ένα σπίτι. Είπες κάτι που μου πήρε ενδιαφέρον συγκεκριμένα. Player years. Ναι. Πώς μια γυναίκα έχει τα player, τι είναι τα player years στο γυναικείο κόσμο? Δες, δεν μπορώ να μιλήσω γενικά στο γυναικείο κόσμο, μπορώ να σου μιλήσω για εμένα, γιατί η καθεμία βιώνει αυτά τα χρόνια, αν περάσει από αυτά τα χρόνια, γιατί υπάρχουν και γυναίκες που δεν επιλέγουν να είναι players, δεν επιλέγουν να φλερτάρουν έτσι με μια μεγαλύτερη και ικανότητα και επιθυμία για φλερτ. Okay. Εγώ το βίωσα, ζούσα στο εξωτερικό, έτσι. Επομένως ήταν οι χρονιές που ξανασυστηνόμουν με τον εαυτό μου, έψαχνα το ποια είμαι και μέσα στην αναζήτηση του ποια είμαι γνώρισα ανθρώπους. Δεν σημαίνει ότι συνδεόμουν ερωτικά με όλους αυτούς που γνώριζα, έτσι, αλλά προσπαθούσα να καταλάβω τι μου ταιριάζει, τι δεν μου ταιριάζει και ανέπτυξα ισχυρές, θα έλεγα, ικανότητες φλερτ, δηλαδή πώς να συνδεθείς, πώς να τον κάνεις να σε ερωτευτεί. Δεν είναι ωραίες στρατηγικές αυτές, δηλαδή δεν το λέω με ότι πρέπει όλοι να το ξέρουν ή ότι όποιος δεν το ξέρει κάνει κάτι λάθος, αλλά εγώ η ελευθερία που είχα εκείνα τα χρόνια, η ελευθερία των κινήσεων, η συναισθηματική ελευθερία και μία αυτοπεποίθηση το ότι δεν με ένοιαζε να με απορρίψει κάποιος, γιατί ήμουνα και είμαι καλά με τον εαυτό μου, επομένως θα πάω να μιλήσω. Δεν θα πάω να μιλήσω «Γεια σου, είμαι η Ναταλία, χάρηκα, σε είδα πέμπτη και μου άρεσες», αλλά με έναν γυναικείο τρόπο, με ένα θηλυκό τρόπο, με ένα παιχνιδιάρικο τρόπο θα πήγαινα δίπλα του, θα έκανα ότι κάνω κάτι άλλο, θα του πιάνα την κουβέντα. Δηλαδή τα έκανα αυτά και δούλευαν όλα. Επομένως ξέρω τι δουλεύει, ξέρω τι δεν δουλεύει και είχα αυτή την ικανότητα να γνωρίζω αυτούς που θέλω. Και να βλέπω τελικά τι μου ταιριάζει και το ξαναλέω χωρίς να σημαίνει ότι συνδεόμουν με όλους αυτούς σε ερωτικό επίπεδο. Στα σκοτεινά, διαβολικά σου χρόνια. Δεν θα τα έλεγα διαβολικά. Παιχνιδιάρικα. Στα παιχνιδιάρικα χρόνια στα σου. παιχνιδιάρικα μου χρόνια. Ποιες ήταν κάποιες τακτικές που εφάρμοζες που εάν μια γυναίκα εφαρμόσει σε κάποιον άνδρα θα τον καταφέρει? Και όχι μόνο θα καταφέρει αυτόν τον άνδρα, θα τον κάνει να εθιστεί επάνω της. Δεν θέλω να μιλήσω για εθισμό, γιατί ο εθισμός είναι τοξικός. Επίσης, δεν ξέρω αν ήταν άντρες που θα επέλεγα για σχέση. Επομένως, το ότι μπορούσα να κατακτήσω αυτούς τους άντρες, δεν σημαίνει ότι μετά ήθελα και να τους κρατήσω. Ωστόσο, για να δώσουμε έτσι κάποιες συμβουλές, το να έχεις προσωπικότητα, να έχεις ζωή, είναι το νούμερο 1 για μια υγιή σχέση. Τώρα, στο κομμάτι των στρατηγικών, το να μπορείς να ιντριγκάρεις το ενδιαφέρον του με
απόρριψη, επιβεβαίωση, απόρριψη, επιβεβαίωση είναι μια πολύ κλασική στρατηγική. Το να πηγαίνεις πιο αθώα, ενώ μέσα σου δεν έχεις αθώα κίνητρα, δηλαδή ξέρεις τι κάνεις, αλλά δείχνεις ότι δεν ξέρεις τι κάνεις, και αυτό είναι πολύ κλασικό και πιάνει προς τους άντρες, γιατί σας αρέσει τόσο πολύ που θολώνετε και δεν μπορείτε να καταλάβετε αν η άλλη όντως προσποιείται την αθώα και τη γλυκιά ή αν είναι. Αλλά και να σας μπει η υποψία ότι τώρα προσποιείτε την καλή, δεν είναι. Δεν σας νοιάζει, γιατί περνάτε τόσο ωραία, που απλά δεν σας νοιάζει. Δηλαδή πέφτετε πολύ εύκολα στις θηλυκές τακτικές. Μια θηλυκή ενέργεια μπορεί να σε γονατίσει. Αν έρθει ένα ισχυρό εγώ, μια γυναίκα η οποία θα σου πει κοίταξε να δεις Νικό, 1 και 1 κάνουν 2. Δεν μπορεί να σε έχει αυτή η γυναίκα. Αν αυτή η γυναίκα όμως έρθει έμεσα δεν θέλω να πω σε πάει με τα νερά της, αλλά έρθει με ένα θηλυκό τρόπο, έρθει με γλύκα, έρθει με απαλότητα, γονατίζεις. Δεν πάει να είσαι ο πιο αρσενικός άντρας. Ίσα ίσα ο πιο αρσενικός άντρας σε αυτήν την ενέργεια λυγίζει, πέφτει. Τον σέρνεις. Δεν είναι σωστό να το κάνεις. Δεν είναι σωστό να το κάνεις. Αλλά είναι εφικτό να γίνει. Όπως αντίστοιχα η αρσενική ενέργεια, μια έντονη αρσενική ενέργεια, έλκει μια γυναίκα σαν μαγνήτη. Δηλαδή αλλάζει μορφή δίπλα του. Δηλαδή θα είναι μια γυναίκα πολύ δυναμική, και θα έρθει ένας αρσενικός άντρας δίπλα της και θα αλλάξει η φωνή της, θα αλλάξει ο τρόπος που θα αλλάξει, θα μεταμορφωθεί. Έτσι μεταμορφώνεται και ένας αρσενικός άντρας, γιατί του βγαίνει πολύ ισχυρά το ένστικτο να την ικανοποιήσει αυτή τη γυναίκα. Δηλαδή, οι πολύ θηλυκές γυναίκες, όταν βγαίνουν ραντεβού, που είναι το κλασικό ποιος πληρώνει και τα σχετικά, σε μια πολύ θηλυκή γυναίκα, ένας άντρας θα ντραπεί να την αφήσει να πληρώσει. Δεν είναι ότι θα το σκεφτεί, θα ντραπεί και να θέλει να μην πληρώσει. Ντρέπεται να μην πληρώσει. Λέει, καλά, έχω βγει με αυτήν, τώρα γίνεται. Δηλαδή, νιώθει άβολα μέσα του στη θηλυκή ενέργεια δίπλα. Εσύ μοιράζεσαι με το αγόρι σου? Έχει αναλάβει τα περισσότερα, αλλά μοιράζομαι, ναι. Αλλά έχει αναλάβει τα περισσότερα, ξεκάθαρα. Στην σημερινή κοινωνία, ναι. Σε βλέπω φοβάσαι πριν κάτω. Όχι, δεν φοβάμαι. Σε κοιτάω προσεκτικά. Δυστυχώς οι άνδρες σταμάτησαν να φλερτάρουν. Ναι. Και από την άλλη μεριά έχουμε τις γυναίκες που ψάχνουν όλες τον πρίγκιπαν των δισεκατομμυρίουχων Batman. Εντάξει, όχι όλες. Οι περισσότερες. Οι gold diggers από τις οποίες περιτριγυρίζεσαι. Όχι. Η κάθε νεαρή 18χρονη έβαλαν ένα story κάτι με λεφτά. Τρελάθηκαν όλες. Λες και ήταν. Ρε, μήπως αυτό είναι το κοινό σου όμως, δεν είναι όλες έτσι. Ψάχνουν το φήμη, τα λεφτά, την επιρροή. Γιατί πιστεύεις πως έχουν μολυνθεί τα μυαλά τους? Ναι. Αρχικά αυτή η μόλυνση είναι μεταδοτική από άντρα σε γυναίκα και από γυναίκα σε άντρα. Δηλαδή όπως εσύ και ο κάθε άντρας. Δηλαδή έτσι όπως το παρουσιάζεις γενικευμένα. Ωραία. Η αντίστοιχη μεριά του άντρα θα ήταν ότι και ο κάθε άντρας ψάχνει μια Μπάρμπι, ας πούμε. Ποια θα ήταν? Ωραία. Αυτή η μόλυνση λοιπόν είναι μεταδοτική. Ψάχνεις εσύ την Μπάρμπι, θα σου δώσω εγώ την Μπάρμπι. Αλλά θα μου δώσεις και εσύ πίσω αυτό. Επομένως μιλάμε για ανταλλακτικές σχέσεις. Δεν υπάρχει. Όχι απαραίτητα, επειδή ένας άνδρας, πάρα πολλοί άνδρες, σαν περπατώ, έρχονται και σχεδόν με δάκρυα στα μάτια μου λένε Νίκο, πραγματικά θέλω μια γυναίκα. Μια κανονική γυναίκα. Ναι. Και βλέπεις παλικάρια, μια χαρά ομορφόπεδα. Αλλά όχι μόνο φοβούνται να προσεγγίσουν, αλλά νιώθουν εντελώς ανεπαρκείς. Ωραία. Θα σου πω. Δες. Όταν περνάς τον χρόνο σου σκρολάροντας, τι σκύλα αναπτύσσεις? Απλά ένας άντρας που σκρολάρει. Ναι. Ποιες είναι οι ικανότητες που έχει αναπτύξει? Καμία ικανότητα, απολύτως. Ακριβώς. Ποια είναι η αυτοπεποίθηση που έχει αναπτύξει? Καμία αυτοεπίθεση, απλά πολλοί από αυτούς τους άνδρες είναι και γυμνασμένοι, ομορφόπεδα, άρα έχουν δουλέψει επάνω τους. Ναι, έχουν δουλέψει το εξωτερικό πάνω τους. Με το εξωτερικό, με ένα όμορφο εξωτερικό, μπορείς να έχεις πρόσβαση σε μια όμορφη εξωτερικά. Αυτό. Ναι, αλλά και με μαθητές μου πηγαίνουμε μέσα στον δρόμο και τους βλέπω που προσεγγίζουν τις γυναίκες. Ναι. Οι γυναίκες δυστυχώς δεν απορρίπτουν, μακάρι να απέρριπταν τους άντρες. Δεν τους δίνουν καν την ευκαιρία για να τις προσεγγίσουν, αρκετές από αυτές. Ξέρεις τι, η επιβεβαίωση που λαμβάνουν μέσα από τα social media,
που την λαμβάνουμε έχοντας φορέσει το φίλτρο μας. Επομένως δεν τη λαμβάνουμε εμείς, τη λαμβάνουμε εμείς είναι το φίλτρο. Δηλαδή κάποια επιβεβαίωση πάει στο φίλτρο. Αυτό ο εγκέφαλος μας δεν το επεξεργάζεται. Νομίζουμε ότι όλος αυτός ο χαμός και όλα αυτά τα like πηγαίνουν σε εμάς. Δεν πηγαίνουν σε εμάς και πρέπει να το ξέρουμε. Όχι για να μην έχουμε αυτοπεποίθηση, για να είμαστε προσγειωμένες. Αν είσαι ωραία, δεν χρειάζεται να είσαι και υπερφύαλη, δεν χρειάζεται να ξεφύγεις. Ας είσαι ωραία, το ξέρεις, δεν υπάρχει τίποτα πιο σεξι από μια γυναίκα η οποία ξέρει την αξία της και δεν σνομπάρει. Τη στιγμή που αρχίζεις και σνομπάρεις τον άνθρωπο που θα έρθει να σου μιλήσει ευγενικά για να σου πει πόσο όμορφη είσαι, ευχαριστώ πες. Δηλαδή έρχεται και σου λέει κάτι όμορφο. Πες, σε ευχαριστώ πολύ. Δεν σημαίνει ότι ενδιαφέρεσαι, δεν σημαίνει ότι δίνεις συνέχεια, τον ευχαριστείς για ένα κοπλιμέντο. Απλό, λιτό και απέριτο. Αλλά όταν η άλλη έχει έρθει φορτσαρισμένη από τα social media με το ότι είναι η θεά του κόσμου, από άντρες οι οποίοι έχουν να βγουν με γυναίκα πάρα πολλά χρόνια και τις έχουν αποθεώσει πριν καν τις γνωρίσουν, αυτή τη γυναίκα τη χαλάς. Τη χαλάς και μετά θα γνωρίσει έναν φυσιολογικό άντρα και θα περιμένει να την αποθεώσει. Κάτσε εσύ, ποια είσαι για να σε αποθεώσει κάποιος που δεν σε ξέρει? Και γιατί να σε αποθεώσει και γιατί να μην τον αποθεώσεις κι εσύ? Γιατί να μην είναι αμοιβαίο? Γιατί να θέλεις ένα δούλο? Γιατί τα social media έχουν προβάλει πολύ έντονα αυτή τη δυναμική νάρκισσος γυναίκα, άντρας δούλος που εξυπηρετεί τα θέλω της. Με βολεύει αυτό. Τον άντρα, και εμένα με βολεύει αυτό γιατί έχω πρόσβαση σεξουαλική σε αυτή τη γυναίκα. Δεν με θέλει, αλλά έχω πρόσβαση. Ίσως την καταφέρω κάποτε. Δεν την καταφέρνεις ποτέ, απλά της δίνεις όλη την επιβεβαίωσή σου, όλους τους οικονομικούς σου πόρους, όλους τους ενεργειακούς σου πόρους, αυτό περάσει στον επόμενο. Εσύ θα μείνεις άδειος. Και μετά τι θα πεις? Έτσι είναι, θα ξεσπάσω στην επόμενη. Και γίνεται αυτό Και γίνεται αυτός ο κύκλος, ναι. Πρέπει δηλαδή, η συμβουλή που θα έδινα και σε άντρες και σε γυναίκες είναι να αποφεύγουν πολύ ξεκάθαρα ανθρώπους με ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά. Είναι μεταδοτικά. Δηλαδή, υιοθετείς μετά από έναν νάρκισσο, δεν είσαι ο ίδιος άνθρωπος. Δεν είσαι. Τους πλησιάζουν και νομίζουν ότι δεν θα πάθουν τίποτα. Θα πάθεις. Θα σου διαλύσει την ψυχοσύνδεση. Αν όντως είναι νάρκισσος και όντως μείνεις άντρας-γυναίκα, γιατί έχω και άντρες στις συνεδρίες, οι οποίες έρχονται από γυναίκες νάρκισσους που τους ξεζουμίζουν την ψυχή. Και πρόσεξε, η γυναίκα θα το συζητήσει με τις φίλες της, θα ξυπνήσει πιο γρήγορα. Θα το πιάσει. Θα ξέρει ότι είναι σε λάθος σχέση, αλλά θα ξέρει ότι θα πρέπει να φύγει. Ο άντρας τον πείθει η γυναίκα. Τον πείθει ότι έτσι πρέπει να είναι. Τον πείθει ότι πρέπει να είναι δούλος της. Τον πείθει ότι αυτή είναι το σημαντικό πρόσωπο. Και αυτός μπερδεύεται. Δεν το συζητάει, γιατί τι να πει? Ότι νιώθω λίγος, ότι με κάνει σκουπίδι. Σε ποιον να το πει? Δεν μπορεί να το πει. Πέρσι είχα κάνει 3 βίντεο στη σειρά που μιλούσα για τη γυναίκα Gold Digger, τη γυναίκα νάρκισσο, τη γυναίκα που έρχεται για να σου ρουφήξει τα πάντα, άψυχα. Θα σου δείξει όμως ότι έχει ψυχή και να φύγει. Να φύγει, να πάει παράλληλα στον επόμενο, να σε κρατήσει για πατέρα, το χειρότερο σενάριο. Δεν φαντάζεσαι πόσοι άντρες ήρθαν στις συνεδρίες. Γιατί κατάλαβαν ότι κάποιος τους καταλαβαίνει. Ότι αυτό το πράγμα ισχύει. Ότι, ξέρεις τι, μου λέγανε, άρα κατάλαβα ότι δεν είμαι τρελός. Όντως με εκμεταλλεύεται. Γιατί όταν σας λέμε ότι πρέπει να παρέχετε, ναι, πρέπει να παρέχεις όταν κι εγώ είμαι σωστή απέναντί σου. Έτσι. Όταν εγώ σε εκμεταλλεύομαι ξεκάθαρα, σε μηδενίζω, σε υποτιμώ για να προσπαθείς εσύ συνεχόμενα να μου αποδείξεις την αξία σου πώς, δίνοντάς μου περισσότερα και κάνοντάς μου περισσότερα χατήρια, σε έχω βάλει σε μία λούπα να αποδείξω ότι δεν είσαι ελέφαντας. Εσύ δεν το λες πουθενά, άρα κανένας δεν σε συμβουλεύει, ούτε στον εαυτό σου το παραδέχεσαι για να μην νιώσεις ότι πιάστηκες κορόιδο. Και τι γίνεται? Ο άντρας την πατάει πιο εύκολα από μια γυναίκα νάρκισσο. Τώρα με κάνει να νιώθω τύψεις, επειδή σε πάρα πολλές γυναίκες έχω διδάξει πώς κάνουν αυτούς τους άνδρες. Όχι! Γιατί, επειδή. Όχι! Ας πω η φιλοσοφία μου. Υπάρχουν κάποιες γυναίκες που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακές εκγενετής. Έχουν πλούσια προσόντα. Ναι. Και υπάρχουν πάρα πολλοί άνδρες που είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν για αυτά τα πλούσια προσόντα. Δυστυχώς ή ευτυχώς το μυαλό τους δεν είναι και τόσο κοφτερό. Των αντρών. Στο θέμα, των συναισθημάτων. Αυτό θα το ονόμαζα whore management. Πώς το ονομάζεις? Whore management. Whore management. Ναι. I like that. Άρα, αν αυτή η γυναίκα
προσφέρει σε αυτόν τον άντρα αυτά που ζητάει αυτός ο άντρας, που είναι ειδονή και παρέα. Τώρα και αυτός πρέπει να έχει προσφέρει ό,τι ζητάει αυτή η γυναίκα. Είναι μια τοξική σχέση, αλλά καλύπτονται οι ανάγκες και των δύο. Που δεν θα ευδοκιμήσει αυτή η σχέση. Με ερωτηματικό. Πού? Αν καλύπτονται οι ανάγκες και των δύο. Και ποιες ανάγκες καλύπτονται. Καλύπτονται οι σαρκικές ανάγκες. Ναι. Αν έχεις μόνο αυτές τις ανάγκες, ναι, καλύφθηκαν. Αν δεν έχεις μόνο αυτές τις ανάγκες. Αυτοί οι άνθρωποι συνήθως είναι πιο επιφανειακά αυτά που ψάχνουν. Ή το τραύμα τους είναι τόσο βαθύ που επέλεξαν να μείνουν στην επιφάνεια για να μην πονάνε, αλλά αν ένας άνθρωπος βρεθεί και είτε τον ερωτευτούν ή επιλέξουν να δουλέψουν με τον ψυχισμό τους, θα βρούνε βάτος. Δεν υπάρχει άνθρωπος που είναι επιφανειακός. Υπάρχει άνθρωπος που επέλεξε να μείνει στην επιφάνεια γιατί στο βάθος πονούσε. Επομένως, αυτό που κάνεις εσύ. Τα θυράματα όμως αυτών των γυναικών, έτσι τα ονομάζω, θυράματα, παίρνουν πολύ απόλαυση. Μπορεί μετά να καίγονται στην κόλαση, αλλά τουλάχιστον για ένα χρονικό διάστημα ζουν στον παράδεισο. Πολύ βραχυπρόθεσμο αυτό που μου λες. Όχι, μπορεί να αντέξουν και 2-3 χρόνια. Α, εντάξει, τότε τους άλλαξε τη ζωή. Ναι, αλλά αφού αυτοί οι άνδρες, εάν δεν βρουν αυτές τις γυναίκες, θα καταλήξουν μέσα στα strip clubs και σε όλους αυτούς τους χώρους. Ναι, εσύ αυτό οθείς. Δηλαδή, αυτό το κίνημα θέλεις να. Αν θες αυτό, οκ. Αλλά το κίνημα, έχεις ένα τόσο ωραίο κοινό, τόσο μεγάλο κοινό. Δηλαδή, θέλεις να τους οθήσεις σίγουρα στη δυστυχία. Όχι, εγώ δίνω στον πελάτη μου αυτό που θα μου ζητήσει. Πάντα. Αν σου ζητάει να τον κάνεις δυστυχισμένο, θα του το δώσεις? Θα τον κάνω πραγματικά. Θα του πω πως δεν πρέπει να είναι δυστυχισμένος. Ναι. Αλλά επειδή έχω αφιερώσει πάρα πολλές ώρες σε φιλοσοφία, ψυχολογία, έχω καταλάβει πως ο άνθρωπος δεν αλλάζει και δεν μπορείς να τον πείσεις για οτιδήποτε δεν θέλει ο ίδιος να κάνει. Άρα, αν έρθει κάποιος και μου πει θέλω να. Κανείς δεν θα έρθει να σου πει θέλω να είμαι δυστυχισμένος. Όχι, αλλά όταν έρθει και σου πει μια γυναίκα θέλω να με αναλάβεις και να μου βρεις πελάτες ή να μου δείξεις πώς να βρίσκω πελάτες. Και εσύ της πεις ωραία θα σου δείξω, αντί να τους πεις γιατί είναι αυτή η επιθυμία σου. Έλα να δούμε πρώτα από πού έρχεται αυτή η επιθυμία και αν όντως ικανοποιεί τις εσωτερικές σου ανάγκες και αν όντως το κάνουμε αυτό. Δηλαδή, εσύ πρέπει πρώτα να τους λες πάνε στην Αταλία και αν δεν πετύχει μετά λες εμένα. Αυτό πρέπει να τους λες. Δηλαδή, πες τους είμαι η έσχατη λύση, ρε παιδί μου. Ξέρεις τι θα γίνω εγώ εκεί? Θα γέμιζα αυτόν το κενό που θα γέμιζες εσύ, αλλά μετέπειτα θα ξανακατρακυλούσαν στην πραγματική τους φύση. Πιστεύω ακράδαντα πως ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Βελτιώνεται μετά από πολλά χρόνια και μετά από πολύ σκληρή δουλειά και ενδοσκόπηση. Εσύ πιστεύεις αλλάζει ο άνθρωπος αρχικά? Ναι, βέβαια. Τι δουλειά έχεις στο coaching market με αυτές τις απόψεις? Αλλάζει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος αλλάζει, όχι εύκολα, δεν αλλάζει εύκολα. Όπως και η αντίστροφη αλλαγή δεν έγινε εύκολα. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος για να έχει συσσωρεύσει μέσα του τέτοιο πόνο που αποφάσισε να μην νιώθει τίποτα προκειμένου να μην νιώθει ούτε τον πόνο, σημαίνει ότι έχει περάσει δύσκολα. Δύσκολα έγινε άψυχος. Έτσι όπως δύσκολα έγινε άψυχος, έτσι και δύσκολα θα ξαναγεννηθεί το συναίσθημα μέσα του. Δεν λέω λοιπόν ότι μέσα σε 3 συνεδρίες αυτό αλλάζει, αλλά λέω ότι ναι, αλλάζει. Θέλει συστηματική δουλειά, θέλει πραγματική επιθυμία. Θέλει να περιβάλλεις τον εαυτό σου από ανθρώπους που πιστεύουν ότι μπορείς να αλλάξεις. Γιατί όταν ο καθρέφτης σου είναι. Εντάξει, τώρα μας δουλεύεις, ρε Νίκο, τώρα εσύ θα αλλάξεις. Δεν θα αλλάξεις ποτέ. Θέλει περιβάλλον υποστηρικτικό στην αλλαγή. Θέλει παραδείγματα ότι και αυτός άλλαξε και αυτός άλλαξε, άρα και αυτός θα αλλάξει. Γι' αυτό εγώ, ας πούμε, στους πελάτες μου μόνο κάνω meetups, έτσι ώστε να βλέπουν ο ένας τον άλλον ότι κι εγώ άλλαξα, για να έχουν παραδείγματα. Γιατί έξω στη ζωή μπορεί να μην είναι τόσο εύκολο να τα βρεις. Online δεν τα βρίσκεις γιατί δεν ξέρεις ποιος λέει αλήθεια, ποιος λέει ψέματα. Δώσε μου ένα παράδειγμα από κάποιον που πιστεύεις πως πραγματικά άλλαξες. Ναι. Κάτσε να ψάξω το πιο έτσι συνταρακτικό. Γιατί το βλέπω επανειλημμένα πως οι άνθρωποι αλλάζουν για ένα χρονικό διάστημα, αλλά μετά ξαναγίνονται αυτό που ήταν. Εξελίσσονται, βελτιώνονται, αλλά πρέπει πραγματικά να το θέλουν να επενδύσουν χρόνια και σπάνιος συνάντας αυτούς τους ανθρώπους. Δες, αρχικά να πω ότι συνεργάζομαι με ανθρώπους οι οποίοι
ψυχικά είναι υγιείς, ωραία. Επομένως, Ποιος το κρίνει αυτό? συνήθως έχουν επισκεφτεί ψυχίατρο και αν έχω... Πιστεύεις στους ψυχίατρους πως μπορούν να εγκρίνουν έναν άνθρωπο? Μπορούν να κάνουν μια διάγνωση. Όχι όλοι και όχι έγκυροι. Έτσι. Γιατί είναι πολύ εύκολο ένας νάρκισσος να σε κοροϊδέψει ότι δεν είναι. Ξέρει τι θέλεις να ακούσεις. Θα έρθει... Όχι, δεν θα το πιστέψεις ότι είναι νάρκισσος. Θα πιστέψεις, θα πεις τι καλός άνθρωπος. Γιατί μου έχει τύχει στις συνεδρίες να μου έρθει, ας πούμε, συγγενής άλλου ανθρώπου που είχα, που δηλαδή ο άνθρωπος από τα τραύματά του φαινόταν ότι έχει περάσει πάρα πολύ δύσκολα και έρχεται μετά αυτός που το προκάλεσε όλο αυτό και έρχεται με ένα καημένο μάτι, με ένα θύμα που αν δεν ξέρεις όλο το story, αν δεν έχεις πλήρη οπτική, λες εντάξει, δεν υπάρχει αυτός ο άνθρωπος. Μακάρι θέλω να γίνουμε κολλητοί. Δηλαδή τελειώνουμε τις συνεδρίες και ξεκινάει η φιλία μας. Καταλαβες. Επομένως, πολλοί από τους ανθρώπους που συνεργάζομαι έχουν επισκεφτεί είτε ψυχίατρο είτε ψυχολόγο. Αν οτιδήποτε δούμε μαζί, φυσικά και παραπέμπω και πολλές φορές δουλεύουμε και συνεργατικά. Έτσι, αν υπάρξει οποιαδήποτε σκέψη και οι άνθρωποι με πολύ ζεστασιά το ακούνε. Γιατί δεν το λέω επικριτικά, δεν το λέω υποτιμητικά, το λέω ανθρώπινα. Ότι ξέρεις τι, εντοπίζω εδώ κάποια στοιχεία τα οποία μπορεί να μην ταιριάζουν για διάγνωση στο coaching. Θέλω να δούμε πρώτα ένα ψυχολόγο. Θέλω να μιλήσει πρώτα με ένα ψυχίατρο και εγώ είμαι εδώ. Είμαστε τα δύο άκρα, είναι τρομακτικό. Ναι. Όποιος έρθει, εγώ είμαι ενάντια στους ψυχολόγους, ενάντια στους ψυχιατρούς, είναι 9 στους 10 είναι scam. Ναι. Και οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι. Οι ψυχίατροι δίνουν χαπάκια έτσι. Στον οποιοδήποτε το έχω δει στην πραγματική ζωή. Οι ψυχολόγοι δίνουν θεωρίες, παίρνουν 2 χρόνια για να δώσουν μια απλή λύση σε έναν απλό πρόβλημα. Γι' αυτό τους λέω: ελάτε κοντά μου και θα σας δώσω μια γρήγορη και αποτελεσματική λύση που θα την ακούσετε και θα αλλάξει η ζωή σας. Ωραία, stop. Και η κοκαίνη είναι μια γρήγορη και αποτελεσματική λύση. Χωρίς ουσίες. Είναι χημική ουσία η κοκαίνη. Ναι. Είναι ναρκωτικό. Αχα. Λειτουργώ μόνο με φυσικές τεχνικές. Γι' αυτό είναι σημαντικό, ας πούμε, να έχεις βρει 2-3 καλούς συνεργάτες, έτσι ώστε όταν παραπέμπεις, να ξέρεις που παραπέμπεις. Ο ψυχίατρος που παραπέμπω, ξέρω ότι είναι καλός ψυχίατρος. Ο ψυχολόγος που παραπέμπω, ξέρω ότι είναι καλός ψυχολόγος. Δεν έχεις τις ικανότητες όμως εσύ, σαν Ναταλία, να δουλέψεις επάνω σε αυτούς τους ανθρώπους? Τον αρκισισμό δεν έχω τις ικανότητες. Την διαταραχή προσωπικότητας δεν έχω εκπαιδευτεί. Δεν είναι έλλειψη ικανοτήτων. Δεν έχω μπει στη διαδικασία της εκπαίδευσης γιατί δεν επιθυμώ. Αυτοί οι άνθρωποι όμως που παραπέμπεις, αυτοί οι ψυχολόγοι και αυτοί οι ψυχιατροί, Ναι. οι περισσότεροι έχουν εκπαιδευτεί ένα μεγάλο ποσοστό θεωρητικά και λίγο πρακτικά. Γι' αυτό είμαι ενάντια τους. Δες, εγώ δεν λέω ότι σε όλα τα επαγγέλματα οι coach, ψυχολόγοι, οι ψυχίατροι είναι όλοι εξαιρετικοί. Όχι, υπάρχουν και αυτοί που δεν είναι εξαιρετικοί. Αλλά δεν μπορούμε να ακυρώσουμε συνολικά όλους αυτούς τους κλάδους, όλες αυτές τις επιστήμες, γιατί κάποιοι είναι scam. Ναι, κάποιοι είναι scam. Δεν είναι όλοι scam και χρειάζεται να ακουστεί αυτό. Γιατί ξέρεις πως οι άνθρωποι έρχονται απογοητευμένοι, τύπου Νατάλια, είσαι η τελευταία που προσπαθώ, δηλαδή αν δεν πετύχει ούτε με σένα, δηλαδή έχω πάει σε ψυχιάτρους, έχω πάει σε ψυχολόγους, έχω πάει από εδώ, έχω πάει από εκεί και δεν βρίσκω άκρη και έρχονται και βρίσκουν άκρη. Πρέπει να ξέρουν ότι υπάρχει ελπίδα. Αν τους πάρεις την ελπίδα, τους σκότωσες. Και πρόσεξε, δεν τους δίνεις ψεύτικη ελπίδα. Τους δίνεις ελπίδα που υπάρχει. Με ρώτησες πριν για ανθρώπους που άλλαξαν. Ξέρεις πόσα κορίτσια τα οποία έχουν έρθει με βαριά τραύματα από σεξουαλικές παρενοχλήσεις, κακοποίησεις, μπόρεσαν να τα ξεπεράσουν και να κάνουν υγιείς σχέσεις. Γυναίκες με μηδέν αυτοεκτίμηση, που το χτίσαμε και κατάφεραν να συναντήσουν ανθρώπους που τις ανέβασαν. Δεν μιλάω οικονομικά, εννοώ πνευματικά, συναισθηματικά. Παντρεύτηκαν, έκαναν παιδιά που πίστευαν να τα μείνουν για πάντα μόνες και στο μηδέν. Άντρες που είχαν τις gold diggers να τους παίζουν έτσι και μπήκαν σε υγιείς σχέσεις πάρα πολύ. Μην τους χαλάς! Να ακουστώ λίγο κακός. Νίκο, τους χαλάς! Να ακουστώ λίγο κακός. Δυστυχώς, όχι όλες, Ναι. δεν θα μιλούμε για Ναι. όλες. Αρκετές από αυτές τις γυναίκες και αρκετούς από αυτούς τους άντρες, δυστυχώς σε μια φάση της ζωής τους, Ναι.
θα ξανακατραγγελίσουν πίσω στις παγιές τους συνήθειες. Αν δεν υπάρχει σύστημα, ναι. Αν υπάρχει υποστηρικτικό σύστημα, όχι. Μα δεν θα έχουν πάντα εκεί δίπλα τους μια Ναταλία ή έναν Δεν θα Νίκο έχουν να δίπλα τους τους, βοηθά. όχι. Δεν θα έχουν δίπλα τους πάντα μια Ναταλία. Δεν είναι αυτό το νόημα. Το νόημα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος θα στήσει ένα κοινωνικό σύστημα το οποίο τον στηρίζει και θα ξέρει ότι αν ούτε το κοινωνικό σύστημα μπορέσει να με συγκρατήσει, αν η ζωή που έχω χτίσει, οι συνέπειες που ξέρω ότι θα έχω, πολύ εύκολο να λειτουργείς χωρίς συνέπειες. Βάλε λίγο τις συνέπειες. Εκεί αλλάζει η συμπεριφορά. Εκπαιδεύεται ο άνθρωπος, τιμωρία και επιβράβευση. Αυτά να μας εκπαιδεύουν. Όταν επιβραβεύεσαι για βραχυπρόθεσμα αποτελέσματα και απόλαυση, δεν είναι μικρό πράγμα η απόλαυση. Δεν την υποτιμώ. Λέω ότι δεν είναι το παν. Και η σωματική απόλαυση είναι κάτι που έχει χρονική διάρκεια. Καταλαβες. Δηλαδή, εκεί ξεκινήσαμε 12, τελειώσαμε 1 και είτε κράτησε 1 ώρα. Μετά αρχίζει, αν μέσα σου δεν είσαι καλά, 1 και 5 αρχίζει ο πόνος. Τι θα έλεγες για τις γυναίκες που ακόμη είναι εντελώς αγνές, είναι παρθένες και η κοινωνία τις πιέζει, είτε οι φίλες τους είτε ο κύκλος τους για να προχωρήσουν. Πιστεύεις ότι αρχικά αυτές οι γυναίκες είναι πιο ξεχωριστές κατά κάποιον τρόπο από μια γυναίκα που έχει πάει με 100 άνδρες ή είναι το ίδιο? Θα σου πω, ανάλογα με ποια κλίμακα το μετράς, αν είναι το ίδιο ή είναι διαφορετικό. Θα σου πω, εγώ στις γυναίκες που έρχονται σε μένα, που είναι παρθένες, έτσι, που δεν είχαν σεξουαλική... Έχεις και από αυτές? Ναι, βέβαια. Βέβαια, αυτό που τους λέω και το πιστεύω και το λέω, είναι ότι ξέρεις τι, όταν σε γνωρίσει ένας άντρας, ο οποίος, γιατί το άγχος τους ποιο είναι, μήπως δεν τις θέλουν, γιατί δεν έχουν εμπειρία. Και τους λέω ίσα-ίσα, όταν σε γνωρίσει ένας άντρας θα είσαι το διαμάντι του. Δηλαδή θα σε ξεχωρίσει. Χωρίς να σημαίνει ότι οι υπόλοιπες που έχουμε πάει με άντρες, έτσι. Δεν σου λέω με 100 άντρες, δεν σου λέω ωραία, αλλά έχεις σεξουαλική εμπειρία πριν. Δηλαδή δεν είσαι στο 0, είσαι από το 1 και πάνω. Δεν σημαίνει ότι εσένα δεν θα σε επιλέξουν επειδή η άλλη έχει κάτι ξεχωριστό, αλλά πρόσεξε, ούτε πρέπει να μειώσουμε εμείς τις άλλες γυναίκες επειδή εμείς έχουμε σεξουαλικές εμπειρίες. Δηλαδή, τώρα, αν εγώ βγάλω το κόμπλεξ μου πάνω στην άλλη και της πω, όχι, δεν είσαι κάτι ξεχωριστό, όχι, είναι κάτι σπάνιο. Είναι κάτι σπάνιο και το σπάνιο αναγνωρίζεται και αξίζει διαφορετικά. Όπως μπορεί σπάνια να είναι η ικανότητά σου να τον κάνεις να γελάει, σπάνια μπορεί να είναι η θηλυκότητά σου, σπάνια μπορεί να είναι η ομορφιά σου. Ό,τι είναι σπάνιο αναγνωρίζεται. Αν λοιπόν μια γυναίκα το σπάνιο που έχει είναι ότι δεν έχει σεξουαλικές εμπειρίες μέχρι τώρα, ναι, φυσικά θα την εκτιμήσει διαφορετικά, αλλά όχι μόνο με αυτό το κριτήριο. Δηλαδή, αν το κριτήριο είναι μόνο η παρθενιά, αλλά σε όλα τα άλλα αυτή η γυναίκα έχει άσχημο χαρακτήρα, δεν σε φροντίζει, δεν σε νοιάζεται, σου μιλάει άσχημα, δεν θα αξιολογήσεις εκεί πέρα αυτή τη γυναίκα με βάση μόνο αυτό. Αυτό δεν το βρίσκεις όμως για έναν παράξενο λόγο. Εγώ έχω γνωρίσει αρκετές γυναίκες που είναι παρθένες και ούτε και μία όμως δεν είχε κακόν χαρακτήρα. Ήταν όλες ήρεμε, πολύ ήρεμε. Υπήρχε ηρεμία μέσα τους. Πού το δικαιολογείς αυτό? Κοίταξε. Η σεξουαλική απελευθέρωση που είμαι υπέρ. Είσαι υπέρ της σεξουαλικής? Περίμενε, να σου πω τι εννοώ. Γιατί έχουμε διαφορετικές, δηλαδή οι ίδιες έννοιες σημαίνουν διαφορετικά πράγματα στο μυαλό μας. Σεξουαλική απελευθέρωση είναι να μπορώ να κάνω σεξ με άντρες τους οποίους επιλέγω και να μην κάνω με αυτούς που δεν επιλέγω. Μια γυναίκα που απλά είναι σεξουαλικά εκρηκτική, δεν σημαίνει ότι είναι απελευθερωμένη. Κάνει την επανάστασή της. Ναι, το δέχομαι. Δεν είναι απελευθέρωση η επανάσταση. Απελευθέρωση είναι να λαμβάνω υπόψη το συναισθηματισμό μου. Αν εγώ μετά το σεξ είμαι στα πατώματα γιατί ο άλλος έφυγε, δεν είσαι σεξουαλικά απελευθερωμένη. Είσαι σεξουαλικά καταδικασμένη. Είσαι έρμεο του σεξ. Πού να το ξέρεις όμως πώς θα την πάθεις? Γι' αυτό πας αργά. Γι' αυτό σε προστατεύεις. Όταν είσαι προστατευμένη είσαι ελεύθερη. Αν σε βάλουμε μέσα στα λιοντάρια απροστάτευτο, δεν θα πεις τι ωραία ελευθερία. Θα πεις εδώ είμαι απροστάτευτος. Επομένως, λαμβάνεις υπόψη τις συναισθηματικές συνέπειες, τις ψυχολογικές σου συνέπειες, τις σεξουαλικές σου επιθυμίες και με όλα αυτά παίρνεις μια απόφαση. Αυτό είναι σεξουαλική απελευθέρωση.
Άρα, αν κατάλαβα σωστά, εσύ παροτρύνεις με κάποιον τρόπο τις γυναίκες να μην το δίνουν στους άντρες τόσο εύκολα και τόσο γρήγορα, να παίρνουν τον χρόνο τους. Περίμενα για να μην δίνουμε απόλυτες απαντήσεις. Θα σου πω. Αν η επιλογή γίνεται συνειδητά, να το δώσεις γρήγορα. Έτσι. Τι είναι συνειδητά? Ωραία. Θέλω αυτό από αυτόν τον άντρα και αυτόν τον άντρα δεν θα τον ήθελα για τίποτα παραπάνω. Γιατί πνευματικά δεν βρίσκεται εκεί που θέλω. Επομένως, με αυτόν που ξέρεις ότι δεν θα τον ερωτευτείς. Γιατί ξέρεις ότι δεν έχει τις πνευματικές ικανότητες να σε κάνει να τον ερωτευτείς. Και απλά και τη μέρα το σώμα σου ζητάει επαφή. Κάντο. Και το θες, έτσι. Κάντο. Γιατί δεν θα σε θέλει το άλλο πρωί. Αυτή δεν θα σε θέλει το άλλο πρωί. Αυτή δεν θα... Ναι, έναν άντρα τον οποίον, όχι εσένα συγκεκριμένα, έτσι. Ναι, κατάλαβα. Σε μια γυναίκα η οποία θέλει να προχωρήσει γρήγορα σεξουαλικά, να προχωρήσει με έναν άντρα που ξέρει ότι δεν θα τον ερωτευτεί. Πώς ξέρει ότι δεν θα τον ερωτευτεί? Τον έχει γνωρίσει και έχει καταλάβει ότι του λείπουν στοιχεία που αυτή θεωρεί σημαντικά προκειμένου να ερωτευτεί. Για κάποιες αυτό είναι η πνευματική καλλιέργεια, για άλλες είναι μια συναισθηματική σταθερότητα, για άλλες είναι μια συναισθηματική ωριμότητα. Αν δει ότι αυτά δεν τα έχει, μπορεί να προχωρήσει σεξουαλικά χωρίς την επόμενη μέρα να τον θέλει. Να πεις ευχαριστώ πάρα πολύ για την εμπειρία, καλή σου συνέχεια. Αυτή δεν είναι απλά μια απειθάρχητη γυναίκα όμως που θα χάσει περισσότερα από ό,τι όσα θα κερδίσει? Γιατί τι χάνει? Χάνει έναν κομμάτι της ψυχής της. Επειδή κάθε φορά που μια γυναίκα κοιμάται με έναν άνδρα, δεν είναι λες και του δίνει έναν κομμάτι της ψυχής της. Αν πηγαίνει με την ελπίδα ότι αυτός ο άντρας θα την ερωτευτεί και θα είναι σε σχέση και θα είναι ερωτευμένοι και μπορεί να κάνουν παιδιά, ναι. Μια όποια ελπίδα και αν πηγαίνει. Όχι, δεν χάνει ένα κομμάτι της ψυχής της, όχι. Άρα μια γυναίκα που είναι, όπως το λες, σεξουαλικά απελευθερωμένη, μπορεί να επιλέξει να πάει με 50 άντρες και να διατηρήσει την γυναικεία της φύση. Πολύ σωστή ερώτησή σου. Θα σου πω. Τη γυναικεία της φύση, λάθος ερώτηση. Τη γυναικεία σου φύση τη διατηρείς άλλος και. Δηλαδή, εννοείς μια ψυχολογική υγεία, ρε παιδί μου, μέσα στη φιλικότητά σου, κάπως έτσι. Όχι, γυναικεία φύση ήθελα. Οπότε οι γυναίκες που γνωρίζω και έχουν πάει με πάνω από 50 γίνονται, είναι πιο άντρες από εμένα. Έχουν πολύ αυτοεπίθεση. Σε τρομάζουνε. Ναι, έχουν πολύ αρενοπότητα. Έχουν πολύ αρενοπότητα. Λοιπόν, εδώ θέλω να δούμε. Δηλαδή γίνεται συνέχεια να σε προστάζει το σώμα σου. Δηλαδή το σώμα σου μπορεί να σε προστάζει κάθε μέρα. Όταν αυτή η επιλογή είναι καθημερινή, φυσικά και θα αλλοιώσει τη συμπεριφορά σου και η συμπεριφορά σου θα αλλοιώσει το χαρακτήρα σου. Είναι διαφορετικό λοιπόν η ποσότητα, καλός ή κακός, παίζει έναν ρόλο στο πώς αυτό γράφει στον ψυχισμό μας. Όπως όταν πάμε κάθε μέρα γυμναστήριο, θα χτίσουμε σώμα θέλοντας και μη, έτσι. Αλλά όταν πάμε μία φορά δεν θα χτίσουμε. Όπως αν φάμε μία μέρα junk food, δεν θα αλλάξει το σώμα μας, αλλά αν τρώμε κάθε μέρα θα αλλάξει. Έτσι και με την ψυχή μας. Οι συμπεριφορές που έχουμε γενικότερα, όχι μόνο οι σεξουαλικές συμπεριφορές, οι συμπεριφορές στην καθημερινότητά μας. Έχει διαφορά αν είναι καθημερινές ή σε συχνή βάση ή αν είναι μεμονωμένες. Πού θα ξέρει πότε θα σταματήσει αυτή η γυναίκα? Όταν έχεις σύνδεση με τον εαυτό σου και σε ρωτάς, είσαι εδώ, δεν είσαι έξω, δεν ψάχνεις το μόνιμο distraction, έχεις σύνδεση και βλέπεις πού αρχίζεις και αλλάζεις, πού αυτό που σου φαίνονταν εύκολο πια δεν σου φαίνεται ή πού αυτό που σου φαίνονταν δύσκολο τώρα το κάνεις χωρίς να το σκέφτεσαι. Εκεί αρχίζεις και αλλάζεις. Όταν δηλαδή αλλάζει η συμπεριφορά σου στο trigger, έχεις αρχίσει να αλλάζεις. Αυτό πρέπει να το καταλάβεις και να πεις: ωραία, αλλάζω. Θέλω να αλλάξω στο δρόμο που βλέπω ότι αλλάζω. Ναι, ωραία, τον συνεχίζω. Αλλάζω προς μια κατεύθυνση που τη θέλω. Όχι, ωραία, πρέπει να βάλω ένα stop εκεί. Είναι προτέρημα ή red flag για έναν άντρα να είναι πολύ καλός και πολύ ευγενικός και πολύ υπότης στις μέρες μας? Ανάλογα το κίνητρο. Δηλαδή, υπάρχει υπότης που θέλει να είναι υπότης, είναι υπότης μαζί σου γιατί έτσι του βγαίνει, γιατί έτσι θα του έβγαινε και να μην του άρεσε εξωτερικά. Δηλαδή, είναι ευγενικός άντρας. Ωραία. Αν ο υποτισμός γίνεται με υποχθόνιο κίνητρο, πρόσεξε, δεν είναι υποχθόνιο αν το κίνητρο είναι να κατακτήσεις μια γυναίκα και να την προσέξεις. Υποχθόνιο είναι όταν ξέρω τι θέλεις, θα σου δώσω αυτό που θέλεις, γιατί εγώ από σένα θέλω αυτό και ξέρω ότι έτσι θα το πάρω. Όταν λοιπόν γίνεται με κρυφή ατζέντα, τότε ο υποτισμός αυτός περιτυλίγεται με μια υποκρισία,
που εκεί πέρα δεν είναι κακός ο υποτισμός, είναι κακή η υποκρισία. Αλλά ο σκοπός δεν αγιάζει τα μέσα. Ο σκοπός δεν αγιάζει τα μέσα. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα του ενός. Αν είσαι εγωκεντρικός, ναρκισσιστής και αυτό που σε ενδιαφέρει είναι να ικανοποιήσεις μόνο τις ανάγκες σου, ναι, ο σκοπός σου θα αγιάσει τα μέσα σου. Αν θέλεις σαν άνθρωπος να λαμβάνεις υπόψη το κοινωνικό πλαίσιο μέσα στο οποίο βρίσκεσαι, θεωρείς ότι οι άνθρωποι γύρω σου αξίζουν το καλύτερο και είσαι το καλύτερο, τότε θα τους δώσεις το καλύτερο. Αν θεωρείς ότι είσαι το χειρότερο, δώσ' τους το. Αλλά να ξέρεις ποιος είσαι και τι δίνεις. Πιστεύεις γενικά, αυτή είναι μια ερώτηση που παίρνω και εγώ πολύ στα social media. Ναι. Το σεξ από το πρώτο ραντεβού χαλάει την εικόνα της γυναίκας προς τα μάτια ενός άνδρα? Δες. Δεν είναι όλοι οι άντρες ίδιοι, δεν είναι όλες οι γυναίκες ίδιες. Υπάρχουν φορές που ένας άντρας θα ερωτευτεί τόσο κεραυνοβόλα, που και από το πρώτο βράδυ δεν αντέχει. Απλά σε θέλει κι άλλο και αύριο και μεθαύριο και παραμεθαύριο, ή έχει προλάβει να υπάρξει μία σύνδεση, ένας κεραυνοβόλος έρωτας, κάτι μαγικό, κάτι που εκεί δεν αλλάζει. Ο κανόνας είναι ότι στο πρώτο ραντεβού δεν πρέπει να προχωρήσουμε σε σεξουαλική εμπειρία, γιατί δεν αλλάζει μόνο στα μάτια του άντρα η γυναίκα, αλλάζει και στα μάτια της γυναίκας ο άντρας. Κατάλαβες. Δηλαδή, και αυτόν τον θες μια γυναίκα η οποία έχει κάποια στάνταρ, δεν θα το ονομάσω χαμηλά ή ψηλά, τα οποία μέσα σε αυτά έχει το σεβασμό. Okay. Ένας άντρας που θα θέλει από το πρώτο βράδυ να προχωρήσει μαζί της, θα της φανεί ασυγκράτητος. Απειθάρχητος. Δεν θα κολακευτεί επειδή τη θέλει σαν τρελός. Θα πει, αυτός με θέλει σαν τρελός, μήπως απλά είναι τρελός. Παίζει γι' αυτό. Αλλά και από τις δύο πλευρές χάνουν πόντους. Και έτσι ακριβώς. Δηλαδή, δώστε χρόνο στην σύνδεση, δώστε χρόνο στην αναμονή και των δύο. Προκειμένου όταν θα φτάσει να υπάρξει κορύφωση και συναισθηματική και για τους δύο. Δυστυχώς υπάρχει μια... Δυστυχώς διαφωνείς, Νίκο. Δυστυχώς υπάρχει μια έξαρση στην ακροδεξιά πολιτική ατζέντα και σε όλους αυτούς τους πατριάρχες, παραδοσιακούς άνδρες. Και πολλοί λένε, θα μείνει στο ράφι αυτή. Άκου τι λένε κάποιοι. Ωραία. Άνδρες. Ωραία. Πες μου λίγο την εναλλακτική. Δηλαδή, θα μείνει στο ράφι ή... Θα μείνει στο ράφι αυτή ή θα παντρευτεί, θα κάνει οικογένεια και θα είναι ευτυχισμένη, αλλά και ευτυχισμένη να μην είναι. Η φύση δεν νοιάζεται για την ευτυχία των ανθρώπων, νοιάζεται απλά για την αναπαραγωγή. Εντάξει, έχουμε ξεφύγει από τη φύση, έχουμε μπει στον πολιτισμό. Τα είπαμε αυτά στην αρχή της συζήτησης. Ναι, αλλά χρειάζεται αναπαραγωγή. Χρειάζεται αναπαραγωγή και δεν είμαι υπέρ του να μένουν οι γυναίκες μόνες τους, δυναμικές και ανεξάρτητες και να όχι. Να έχουμε το δυναμισμό μας, να επιτρέπουμε και τη θηλυκότητά μας, να έχουμε την ανεξαρτησία μας, να επιτρέπουμε και τη σύνδεση. Γιατί η δυναμική και ανεξάρτητη μόνο του είναι μια προστασία, είναι μια άμυνα που έχουν αναπτύξει οι γυναίκες. Δεν θέλουν να είναι έτσι οι γυναίκες που είναι έτσι. Στην πραγματικότητα θέλουν να μπορούν να αφεθούν, να εμπιστευτούν, να αγαπηθούν και να φροντίσουν. Αυτό θέλουν. Αλλά επειδή δεν το είχαν και τους φαίνεται πολύ δύσκολο, για να προστατευτούν έχουν βάλει αυτή τη μάσκα. Υπάρχει κάποια ηλικία που μια γυναίκα. Αν μείνει στο ράφι. Ναι. Αν μείνει στο ράφι μια γυναίκα. Κοίταξε, εξαρτάται το ράφι και εξαρτάται. Τι είναι το ράφι, ποιο ράφι. Αν το ράφι είναι να ζει μια ζωή η οποία την ευχαριστεί. Δεν σου λέω ότι είναι το ιδανικό σενάριο, αλλά αν πω προτιμώ να είμαι ελεύθερη με τη δυνατότητα να συνδεθώ με έναν άντρα τον οποίο θα γνωρίσω και θα μου ταιριάζει και θα έχουμε μια υγιή σχέση, ή προτιμώ να είμαι σε ένα δυστυχισμένο γάμο μέσα στον οποίο καταπιέστηκα για να μπω, μπήκα επειδή έπρεπε, όχι επειδή ήθελε. Προτιμώ το χαρούμενο ράφι. Το ράφι. Ναι, γιατί το ράφι σου δίνει την επιλογή να γνωρίσεις κάποιον, το να είσαι μόνη, το να είσαι ελεύθερη, σου δίνει την επιλογή το ότι ξέρεις τι, θα τον βρω. Θα τον γνωρίσω. Υπάρχουν καλοί άντρες εκεί έξω. Όταν όμως είμαι μέσα σε ένα δυστυχισμένο γάμο, δεν θα τον βρω και θα τον γνωρίσω, γιατί είμαι μέσα στη δυστυχία και είμαι στο σπίτι μου. Κατάλαβες. Ναι. Δεν σου λέω μείνε μόνη από το να είσαι σε ένα δυστυχισμένο. Δεν σου μιλάω απόλυτα. Σου λέω ότι αν είναι να είμαι είτε μόνη είτε ελεύθερη, με ανοιχτές τις επιλογές μου να γνωρίσω έναν άντρα
που μου ταιριάζει ή να είμαι μέσα σε ένα γάμο ή μια σχέση η οποία δεν μου ταιριάζει, χίλιες φορές ελεύθερη, δεν το συζητάω. Γιατί να φοβάμαι να είμαι ελεύθερη, να φοβάμαι να δυστυχώ, να φοβάμαι να είμαι ελεύθερη. Ξαναλέω, πολύ σημαντική συντροφικότητα, πολύ σημαντική η παρουσία του άντρα. Αλλάζεις με έναν άντρα, αλλάζεις θετικά. Δηλαδή, όταν έχεις έναν άντρα, δεν μιλάω για bad boys. Τα bad boys, ξέρεις γιατί λέγονται bad boys? Γιατί είναι bad choices και είναι boys. Δεν είναι ακόμα άντρες, είναι boys. Όταν λοιπόν δεν είσαι με έναν bad boy και είσαι με έναν άντρα, σε σε εξελίσσει, σε πάει σε επόμενο επίπεδο. Εξαιρετικά σημαντική η παρουσία του άντρα. Του bad boy, μια κάκιστη προς μέτρη επιλογή. Την οποία όλες έχουμε κάνει. Δεν λέω έτσι, δεν κρίνω απ' έξω από το χώρο. Το κίνημα του φεμινισμού. Οκ. Ναι. Σε ποιους επιτίθεται, στους άνδρες, στις γυναίκες και στους δύο, είσαι υπέρ του φεμινισμού, κατά, τι είναι η άποψή σου? Θα σου πω. Επειδή ο όρος έχει πάρει συγκεκριμένη χρειά, δεν θα πω είμαι φεμινίστρια, αλλά γιατί ξέρω ότι ο όρος στον καθένα σημαίνει κάτι διαφορετικό. Είμαι υπέρ της γυναικείας οικονομικής αυτονομίας. Ναι. Σου δίνει επιλογές. Σου δίνει επιλογές με ποιον θα είσαι και με ποιον δεν θα είσαι. Σου δίνει χαρακτήρα. Τα χρήματα σου δίνουν επιλογές να χτίσεις τον εαυτό σου έτσι όπως εσύ θέλεις. Επομένως, από αυτήν την άποψη, ναι, φυσικά και είμαι φεμινίστρια, να δουλεύουμε, να εργαζόμαστε, να παράγουμε, ναι. Από την άποψη το να αν κάποιος έχει λανθασμένα να μπερδέψει τώρα το φεμινισμό με το ότι οι φεμινίστριες μισούν τους άντρες, όχι. Έτσι δεν είμαι φεμινίστρια. Έτσι είμαι πολύ υπέρ των ανδρών. Θεωρώ ότι αυτό που έχουν να προσφέρουν όπως αντίστοιχα και οι γυναίκες είναι κάτι σπάνιο, κάτι υπέροχο, κάτι αξιοθαύμαστο και κάτι το wow όταν τον έχεις μέσα στο σπίτι σου. Ο φεμινισμός με την τροπή που έχει πάρει, αν θεωρήσουμε ας τον ονομάσουμε τοξικό φεμινισμό και υγιή φεμινισμό. Ο υγιής φεμινισμός ήταν αυτός ο οποίος δίνει στις γυναίκες ελευθερίες και ίσα δικαιώματα. Εννοείται. Ο τοξικός φεμινισμός, που μπορεί να έχει και μια πολιτική χρειά, να μισήσουμε τα δύο, να μισηθούμε μεταξύ μας, τότε και όχι, είμαι πολύ αντίθετη σε αυτό. Δεν είναι όλοι οι άντρες βίαστες, δεν είναι σεξουαλική παρενόχληση να σου πει κάποιος στον δρόμο τι όμορφη που είσαι, δεν είναι σεξουαλική παρενόχληση να σε προσεγγίσει ένας άντρας για να σου πει θέλω να σε γνωρίσω. Σεξουαλική παρενόχληση είναι όταν δεν φεύγει, όταν του λες δεν θέλω και πάει να σε πιάσει. Εκεί ξεπερνάει τα όρια. Το να έρθει να σου εκφράσει το ενδιαφέρον του και στο δρόμο τυχαία να έρθει. Να σε πλησιάσει και να σου πει: ξέρεις τι, σε είδε και μου άρεσε. Αυτό δεν είναι παρενόχληση. Δεν έχει ξεπεράσει κανένα όριό σου. Κυκλοφορείς ελεύθερα στον δρόμο ήρθε να σου πει με ευγένεια μία σκέψη του. Αν έρθει και μπει στο σπίτι σου, γιατί σε θέλει, εκεί είναι. Κατάλαβες που ξεφεύγει από το όριο. Καλά, δεν πιστεύεις πως όλα τα είδη φεμινισμού είναι τοξικά? Δεν ξέρω, όρισε μου λίγο το φεμινισμό. Οι γυναίκες τώρα πήραν ισότητα. Αλλά μαζί με την ισότητα, κάθε πρωί που πηγαίνω τροχάδι, βλέπω πάρα πολλές γυναίκες που κουβαλάνε τα σκουπίδια. Πώς λέγεται αυτή η δουλειά? Σκουπιδιάρες. Ναι. Γυναίκες. Ναι. Ενώ πριν λίγα χρόνια δεν υπήρχε αυτό το επάγγελμα για τις γυναίκες. Άρα μαζί με την ισότητα, οι γυναίκες μπήκαν στο εργατικό περιβάλλον και έγιναν και αυτές σκλάβες. Ενώ κανονικά είναι οι άνδρες που έχουν αυτόν τον ρόλο της σκλαβιάς, προσφέρουν στις γυναίκες, ενώ τώρα πήραν την ισότητα, αλλά κουβαλάνε τα σκουπίδια, κουβαλάνε τους καφέδες. Άρα έγιναν, πριν τις ονομάζω, ήταν οι σκλάβες του σπιτιού της, μια γυναίκα, και τώρα έγιναν οι σκλάβες της κοινωνίας, του αφεντικού της. Άρα έπεσε η ποιότητα της γυναικείας ζωής με την ανύψωση της ισότητας των δύο φύλων. Δεν διαφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες. Θα σου πω ποιο είναι το κομμάτι που συμφωνώ. Το ότι όταν προστίθεται απλά και αυτός ο ρόλος, επομένως πριν είχαμε την οικογένεια, είχαμε το σπίτι, αλλά μας παρήχε ο άντρας τα οικονομικά μέσα για να πορευτούμε, και τώρα ξαφνικά έχουμε σπίτι, δουλειά, καριέρα, ξέρεις, απλά έγινε ένα συν ένα. Ναι, εκεί είναι μια τεράστια παγίδα που δεν πρέπει να πέσουμε. Γι' αυτό χρειάζεται να επιλέξεις έναν σύντροφο ο οποίος μέσα στο σπίτι δεν σε θέλει σκλάβα. Κατάλαβες, δηλαδή ένας άντρας ο οποίος έχει την ωριμότητα να αυτοσυντηρείται. Δεν σου λέω να μην τον φροντίζει η γυναίκα του, αλλά να έχει την ικανότητα να συντηρηθεί, να έχει την ικανότητα
να προσφέρει και αυτός. Αν όχι να φροντίσει μέσα στο σπίτι. Γιατί να μην φροντίσει μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, πού ζούμε, σε ποια εποχή. Δηλαδή, στο εξωτερικό, όλοι αρσενικοί άντρες, μαγειρεύανε εξαιρετικά και το σπίτι φροντίζανε και όλα τα κάνουν χωρίς να χάνουν την αρσενικότητά τους. Γιατί δεν ένιωθαν μειονεκτικά κάνοντάς το. Όταν όμως έρχεται, δεν θα πω Έλληνας άντρας, θα πω έρχεται ένας άλλος άντρας με άλλη νοοτροπία και κάνοντάς τα νιώθει μειονεκτικά, αυτό το περνάει και στη γυναίκα. Δηλαδή, αυτός νιώθει μειονεκτικά και γίνεται κάτι το οποίο σου φαίνεται περίεργο. Αλλιώς, στο εξωτερικό έχω δει εντυπωσιακούς άντρες να φροντίζουν το σπίτι και να σου μαγειρεύουν και από τις φίλες μου. Και, δηλαδή δεν είναι στο μυαλό. Αρχικά οι μόνοι άντρες που μπορούν να απαιτούν αυτήν την νοικοκυρά, δηλαδή αν μπαίνουν σπίτι και να βλέπουν τις παντόφλες εκεί, τα ρούχα σιδερωμένα, φαγητών, είναι αυτοί οι άντρες που παρέχουν το 100% στο σπίτι. Δηλαδή η γυναίκα δεν έχει κάποια δουλειά, δεν βγαίνει εκεί έξω όλη μέρα και να σκλαβώνεται στο καφέ. Ναι. Έχει μόνο μια δουλειά αυτή η γυναίκα. Να φροντίζει τον άντρα της, να πηγαίνει να κάνει κανένα γιόγκα, ψώνια, τα παιδιά της. Ναι. Αυτή η γυναίκα είναι λογικό να, κατά κάποιον τρόπο, να πρέπει να φροντίζει τον άντρα της, να του παρέχει αυτά που χρειάζεται. Αλλά πλέον οι άνδρες ζητούν από τις γυναίκες ότι θέλω να μου μαγειρεύεις, να μου πλύνεις τα πιάτα. Ταυτοχρόνως όμως θέλω να μου φέρνεις και τα μισά λεφτά στο σπίτι. Σε αυτό που λες έχεις δίκιο. Αυτό είπαμε πριν. Δεν γίνεται η γυναίκα να γίνει ένα πολυμηχάνημα και δούλα και κυρά και στο σπίτι τέλεια και όλα σούπερ και στη δουλειά της και την καριέρα της. Αυτό δεν γίνεται. Έγινε κακώς. Αλλά είμαστε στο πρώτο στάδιο αυτού. Τώρα οι γυναίκες ξεκινάμε και κάνουμε καριέρα. Είναι το πρώτο στάδιο. Οι πρώτες που δοκιμάζουμε είναι το trial, κατάλαβες. Τώρα βλέπουμε τι πάει σωστά, τι πάει λάθος και τα αλλάζουμε. Γρήγορα τα αλλάζουμε. Δηλαδή τώρα αν και η γυναίκα δουλεύει, ξέρεις τι, και εγώ δουλεύω και εσύ δουλεύεις, θα πάρουμε μια γυναίκα να φροντίζει το σπίτι μας. Ή θα πάρουμε μια γυναίκα να μας μαγειρεύει. Ή το φαγητό θα έρχεται. Γιατί δεν γίνεται να έχεις καριέρα, σπίτι, φαγητό, παιδιά, άντρα, όλους χαρούμενους. Δεν γίνεται. Δεν έχεις εσένα. Εσένα σε ξεχνά σαν ύπαρξη. Δεν υπάρχεις. Τι συμβαίνει όταν μια γυναίκα έχει υψηλότερες οικονομικές απολαβές από ότι ο σύντροφός της? Πολύ υψηλότερες όμως. Τι συμβαίνει όταν έχει... Είναι μια ερώτηση η οποία χρειάζεται συνέχεια. Θέλω να πω, τι συμβαίνει όταν έχει και ο άλλος ήθελε να έχει περισσότερα, τι συμβαίνει όταν ο άντρας νιώθει μειονεκτικά, γιατί υπάρχουν άντρες που δεν νιώθουν μειονεκτικά με αυτό. Υπάρχουν τέτοιοι άνδρες, επειδή ο άνδρας εκγενετής δεν θέλει να είναι ηγέτης, τουλάχιστον στο σπίτι του. Δεν σου λέω πως πρέπει να είναι όλοι CEOs, αλλά ο κάθε άνδρας εκγενετής δεν θέλει να νιώθει ηγέτης τουλάχιστον με τη γυναίκα του. Ξέρεις τι, υπάρχουν ζευγάρια, μάλλον θα στο πάρω αλλιώς. Η ηγεσία δεν είναι μόνο οικονομική. Ένας άντρας που είναι συναισθηματικά ηγέτης, που ανοίγει δρόμο σταθερότητας, που στρώνει πριν περάσει, στρώνει συναισθηματικά, που της δημιουργεί ένα πλαίσιο ασφάλειας. Αν δεν είναι αυτός ο άντρας ηγέτης, ποιος είναι? Αυτός που φέρνει 10.000 το μήνα και 20 και 30 και δεν ξέρω και εγώ πόσα, και οι άλλοι είναι μέσα στο άγχος, αυτός τι κάνει και που είναι και γιατί δεν γύρισε, και λες το ένα και λες. Όχι ότι είναι μόνο αυτά τα δύο τα σενάρια. Όχι. Γίνεται ο οικονομικά ευκατάστατος άντρας να είναι εξαιρετικά πιστός, να σου προσφέρει και αυτό και το άλλο. Έτσι. Είναι εφικτό, αλλά δεν σημαίνει ότι ένας άντρας που οικονομικά δεν είναι δυνατός δεν μπορεί να τον δεις ηγέτη. Εξαρτάται τι ηγετικές ικανότητες ψάχνεις. Γιατί αν το οικονομικό εσύ το έχεις λυμμένο, είτε από την οικογένειά σου, είτε το έχεις λύσει μόνη σου, τότε οι οικονομικές του συνεισφορές είναι σημαντικές, δεν είναι απαραίτητες. Όταν εσύ δεν έχεις, βρες έναν που και οικονομικά θα είναι ηγέτης. Όταν έχεις εσύ, αλλά δεν τα πήρες από την οικογένειά σου, αλλά τα κέρδισες. Τα φτιάξες. Τότε μπορείς να σεβαστείς έναν τέτοιον άνδρα που έχει χαμηλότερες οικονομικές απολαύσεις από σένα? Θα σου πω, οι οικονομικές απολαύσεις έρχονται από αυτοπεποίθηση. Δηλαδή είναι θαραλέος ο άντρας που έχει χρήματα, κατάφερε, πήρε ρίσκα και έκανε σωστές κινήσεις. Επομένως, είναι εργατικός, είναι έξυπνος,
είναι τολμηρός. Ωραία. Αν αυτά τα τρία τα έχει, αργά ή γρήγορα θα έχει και τα χρήματα. Γι' αυτό σου λέω πως δεν θα τα έχει όλα αυτά. Αν δεν τα έχει ποτέ, δεν τα αποκτήσει ποτέ. Ναι. Ξέρετε, μετά εξαρτάται και γιατί πόσα μιλάς. Θέλω να πω ότι ένας άντρας που βγάζει κάτω του κατώτατου μισθού, βλέπεις τεμπελιά από πίσω. Έτσι, βλέπεις μια έλλειψη ικανότητας, γιατί μπορείς να κάνεις δύο δουλειές αν η μία δεν σου φτάνει. Δεν είναι ντροπή, go hustle, ψάξε, είμαστε στην εποχή που online μπορείς να χτίσεις πράγματα. Εκεί πέρα βλέπω τεμπελιά. Εκεί πέρα ναι, δεν γίνεται να σεβαστείς έναν άντρα που είναι τεμπέλης, που είναι φυγόπονος. Έναν άντρα όμως που τον βλέπεις και delivery να είναι, που τρέχει από delivery σε delivery και το βράδυ είναι σε μια άλλη δουλειά και το Σαββατοκύριακο κάνει και μια τρίτη για να σου τα παρέχει όλα. Δεν σου λέω είναι η ιδανική επιλογή, αλλά βλέπεις έναν άντρα εργατικό που απλά δεν είχε την ευκαιρία να εκτοξευτεί, γιατί την εργατικότητα την έχει. Τις γνώσεις της αγοράς τις έχει πάρει. Ο άνθρωπος δεν είχε το χρόνο να σκεφτεί επιχειρηματική ιδέα. Αν τον πιάσει και του πεις, ξέρεις τι, θέλεις να κάνουμε μαζί κάποιες συνεδρίες με έναν business coach, με ένα σύμβουλο επιχειρηματικό, να δούμε, βλέπω ότι έχεις καλά στοιχεία. Θες να δούμε πώς μπορούμε να τα εξελίξουμε. Τώρα εκεί, αν το μυαλό είναι κλειστό, αυτό που θα ξενέρωνε μια γυναίκα είναι το κλειστό μυαλό. Η έλλειψη δυναμισμού. Αν ο άλλος τα έχει όλα, απλά δεν του βγήκε ακόμα ή δεν σκέφτηκε ότι μπορεί να το κάνει ακόμα, αυτό φτιάχνεται. Το να είναι ο άλλος άνθρωπος δεν φτιάχνεται. Οι γυναίκες τεστάρουν τους άνδρες επανειλημμένα. Ποιες γυναίκες τεστάρουν τους άντρες επανειλημμένα? Οι γυναίκες τεστάρουν τους άνδρες στις σχέσεις τους, στον γάμο τους, πριν καν τους γνωρίσουν. Ναι. Γενικά οι άνδρες περνάνε από πολλά τεστ μέχρι να πάρουν το οτιδήποτε από μια τουλάχιστον λίγο έξυπνη γυναίκα. Οκ. Γιατί πιστεύεις πως οι γυναίκες έχουν αυτή την ανάγκη να τεστάρουν έναν άνδρα? Αρχικά δεν βλέπω αυτή την ανάγκη σε όλες. Υπάρχουν γυναίκες που έχουν αυτή την ανάγκη και υπάρχουν γυναίκες που δεν έχουν αυτή την ανάγκη, που εμπιστεύονται τα κριτήριά τους, εμπιστεύονται τη διάκρισή τους, εμπιστεύονται αυτό που βλέπουν μπροστά τους. Όχι ότι ό,τι μου δείξεις θα το πιστέψω, αλλά εμπιστεύομαι ότι θα καταλάβω και ότι η ζωή θα μου δείξει ποιος είσαι. Εμπιστεύομαι τα μάτια μου. Δεν χρειάζεται να σου βάλω τεστ, γιατί εμπιστεύομαι αυτό που βλέπω. Εμπιστεύομαι τη διαίσθησή μου. Αν δεν εμπιστεύομαι τη διαίσθησή μου, τώρα αρχίζω και βάζω τεστ. Και βάζω συνειδητά τεστ. Και λέω θα το πω έτσι για να τα γίνει έτσι. Και άμα κάνει αυτό, σημαίνει αυτό. Και άμα δεν το κάνει, σημαίνει το άλλο. Έχει χαλάσει η σχέση από την αρχή. Είναι κρίμα. Δηλαδή πρέπει οι γυναίκες και οι άντρες, οι άνθρωποι, να χτίζουμε αυτοπεποίθηση. Αυτοπεποίθηση είναι στις πράξεις, έτσι. Ώστε να μην χρειάζεται να βάζουμε τεστ. Να ξέρουμε ότι η ζωή θα το φέρει. Δηλαδή, όταν εμείς κανονίσουμε να βγούμε και εσύ τελευταία στιγμή μου το ακυρώσεις, χωρίς σοβαρό λόγο, ή αυτό γίνεται επανειλημμένα, δηλαδή η ζωή θα βάλει τεστ από μόνη της. Δεν χρειάζεται να βάζουμε κι εμείς. Η γυναίκα που βάζει τεστ είναι η γυναίκα η οποία έχει υποφέρει από τους άντρες, έχει κάνει ήδη κακές επιλογές, μπορεί να τα αλλάξει, αν έχει κάνει μπορεί να ξεκινήσει καλές επιλογές. Και επίσης αυτό που βλέπω στις συνεδρίες είναι ότι οι άντρες που τους κάνουν συνέχεια τεστ είναι οι άντρες που και αυτοί συνέχεια βάζουν σε τεστ τις γυναίκες που έχουν δίπλα τους. Σωστό αυτό. Δηλαδή γίνεται καθρέφτης, γίνεται μια ωραία προβολή, επιλέγεις αυτές τις γυναίκες, εσύ τις επιλέγεις έτσι. Αυτό θα σου κάνουνε. Εσύ βάζεις τεστ στις γυναίκες με τις οποίες επιλέγεις να... Αμέτρητα τεστ. Αμέτρητα, μπράβο. Αμέτρητα. Άρα θα συναντήσεις αυτές που θα σου βάλουν αμέτρητα τεστ, γιατί βρίσκεσαι στο ίδιο mindset. Το mindset του φόβου της εμπιστοσύνης. Δεν μου βάζω τεστ αυτές όμως. Πραγματικά δεν μου βάζω τεστ. Τις βάζω εγώ επανειλημμένα. Ναι. Περισσότερες τα αποτυγχάνουν δυστυχώς. Ναι, θες να μας πεις ένα τεστ που βάζεις για να καταλάβω πώς το εννοείς? Δυστυχώς στην Ελλάδα και Κύπρο έχει χαλάσει το dynamic μου στο θέμα ραντεβού. Το έχεις εξαντλήσει. όχι αυτό. Ακόμη. Απλά επειδή οι περισσότερες γυναίκες γνωρίζουν τις πεποιθήσεις μου, τα πιστεύω μου, άρα... Δεν βγαίνουν μαζί σου. Σε έχουν καταλάβει, θες Τα να πεις. τελευταία 30 ραντεβού βγήκα, όλες ήταν παραδοσιακές γυναίκες, όλες ήξεραν να μαγειρεύουν, όλες... Σου πουλάνε αυτό που θες να ακούσεις. Ναι, και μου λένε αυτό που θέλω να ακούσω. Και κάποιες είναι πολύ πιστικές. Ναι, βέβαια. Μας έχουν μελετήσει πολύ καλά. Ναι. Και είναι λίγο κουραστικό αυτό. Άρα, κατά κάποιον τρόπο, σταμάτησα να βγαίνω σε dates σε Ελλάδα και Κύπρο. Είναι πονηρές οι γυναίκες. You go international. Τώρα βγαίνω international. Τέλεια. Μια γυναίκα μπορεί να παίξει
έχει πολλούς τζόκερ στην τράπουλά της. Ναι, και ναι, αν τους ναι. παίξει σωστά. Ναι. Τώρα πρόσφατα πάρω λίγο να ερωτευτώ μία Ναι. που έκανε τα πάντα σωστά. Τα πάντα σωστά. Και αυτή η γυναίκα δεν είχε καν social media. Ναι, οκ. Και δεν με γνώριζε καλά. Οκ. Αλλά έξερε κάποιες βασικές αρχές. Τι χάλασε? Μετά από μία στιγμή διαισθάνθηκα ότι κάτι δεν κολλούσε. It was too good to be true. Ναι, και τελικά είχες δίκιο. Και της έκανα κάποιες ερωτήσεις, λίγο γκρασάκι. Ναι, ναι, λίγο να χαλαρώσει. Ναι, λίγο να χαλαρώσει και πήρα κάποιες απαντήσεις που ήθελα και κατάλαβα πως ήταν αληθής η συμπεριφορά της, Ναι. αλλά είχε και αρκετόν θέατρο. Δεν την ξέρω την κοπέλα, δεν ήμουν μπροστά. Αλλά πολλές φορές συμπεριφορές που εμείς δεν έχουμε και τις βλέπουμε στον άλλον, τις θεωρούμε ψεύτικες επειδή δεν θα ήταν δικές μας. Δεν ξέρω αν λοιπόν το συμπέρασμά σου ήταν σωστό ή λάθος για την κοπέλα, αλλά θέλω να σου κάνω εγώ μια ερώτηση. Έχεις την ικανότητα να ερωτευτείς και για πόσο καιρό μπορείς να μείνεις συνδεδεμένος με μια γυναίκα? Ερωτεύτηκα 3 φορές στη ζωή μου. Την πρώτη φορά 1 χρόνο και 10 μήνες, τη δεύτερη φορά 10 μήνες και την τρίτη φορά 5 μήνες. Pattern, ναι, πέφτει αυτό το pattern. Και είπα την επόμενη φορά να ξεκινάω οικογένεια με την Τετάρτη. Γιατί ξέρω ακριβώς τι ψάχνω πλέον. Ξεκινάς οικογένεια γιατί αν μείνεις να το σκεφτείς, ξέρεις ότι δεν θα προχωρήσεις. Μου λες, τη βλέπω και το κάνω με τη μία και τελείως θα φύγω. Επειδή ξέρω ακριβώς εκείνο που ψάχνω, άρα με το που βρω αυτό που ψάχνω, Ναι. θα έλεγα δεν θα τη ρωτήσω καν. Θα ακουστεί λίγο, μπορώ να πω φυλακή γι' αυτό. Ναι. Ρώτα την. Θα τη ρωτήσω. Είναι σημαντικό. Αλλά επειδή ξέρω πως θα μπορέσω να εισαγενεύσω, Ναι. άρα με τη συγκεκριμένη γυναίκα θα ξεκινήσω οικογένεια. Εκτός από σαγίνη, μπορείς να της προσφέρεις έτσι, συναισθηματική ασφάλεια, σταθερότητα, ένα πλαίσιο συγκεκριμένο. Μα εκεί κρύβεται η σαγίνη. Τέλεια. Πολλοί άνδρες πιστεύουν πως για να ρίξεις μια γυναίκα στο κρεβάτι πρέπει να της δώσεις αλκοόλ, να βάζεις τις κολόνιες, να της πάρεις δώρα, να της μιλήσεις όμορφα. Ναι. Αλλά πραγματικά τα γυναικεία ρούχα φεύγουν, προσπαθώ να πω όσο πιο νυχιδέα μπορώ. Βγαίνουνε. Ναι, βγαίνουν. Πραγματικά η γυναίκα θέλει από μόνη της να σου το δώσει όταν νιώσει ασφάλεια, όταν νιώσει πως σε ακολουθάει, όταν νιώθει πως πραγματικά ηγείσαι την κάθε στιγμή. Όταν βγαίνω ραντεβού, Ναι. δεν αφήνω πραγματικά τις γυναίκες να δουν καν το μενού. Ναι. Παραγγέλνω. Okay. Κάποιες φορές πέφτω λίγο έξω. Ρωτάς για αλλεργίες. Όχι, έξυπνο, δεν το σκέφτηκα, δεν έτυχε. Σε κοινά. Ναι. Είναι προσπαθώ να παίρνω τον έλεγχο σε κάθε κομμάτι της ζωής Θα σε ρωτήσω, Ρενίκο, τώρα, πιστεύεις ότι η ηγεσία είναι να μην αφήσει την άλλη να επιλέξει τι θα φάει? Δεν είστε επιβάλλω. Απλά παραγγέλω στον καρσόνι και απευθείας βλέπω ένα χαμόγελο στο πρόσωπό του. Θα σου πω, την πρώτη φορά, όταν αυτό γίνει, ας πούμε, για 1 χρόνο και αυτή η κοπέλα ξέρει ότι όταν θα βγει δεν θα διαλέξει τι θα φάει, θα τις διαλέξει τι θα φάει. Ξετρελαίνονται. Επειδή ναι, στην αρχή μπορεί να πέφτω λίγο έξω, μπορεί να μισάει τα ψάρια και να παραγγέλνω σολομό. Αλλά σιγά σιγά καταλαβαίνω πως δεν της αρέσει κάτι. Ναι. Και τη μαθαίνω καλύτερα. Και αυτή η γυναίκα ξέρει πως όταν θα βγει μαζί μου δεν πρέπει να κάνει τίποτα. Είναι απόλυτη ηρεμία. Γιατί της είναι δύσκολο να σκεφτεί τι θα φάει. Δηλαδή θέλω να πω, δεν είναι μια μαθηματική, δεν τη βάζεις εκείνη την ώρα να πάρει απόφαση ζωής για το πού θα επενδύσετε. Ούτε σου λέω ότι είναι άσχημο που κάνει. Όχι, δεν είναι άσχημο. Θέλω να δω το mindset σου. Και γιατί πρέπει μια γυναίκα όταν βγαίνει ραντεβού να μην σκέφτεται. Δηλαδή, γιατί προωθήθηκε το να μην σκεφτόμαστε ως ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Πρόσεξε. Είναι υπέροχο να βγαίνεις και να μην χρειάζεται να ανησυχήσεις για τίποτα. Είναι υπέροχο αυτή η εγκεφαλική αδράνεια να διαρκεί μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο. Τώρα βγαίνουμε με τον άντρα μου, δεν θα σκεφτώ τίποτα. Όταν μονίμως εγώ δεν σκέφτομαι τίποτα και προωθείται η εγκεφαλική αδράνεια επειδή έχω άντρα ως ένα ιδανικό και ιδεατό αποτέλεσμα, υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει μια σκέψη που πρέπει να διακατέχει το μυαλό σου. Εσένα και της κάθε γυναίκας. Αυτή η σκέψη είναι πώς μπορώ να κάνω αυτόν τον άνδρα που έχει φροντίσει να γνωρίζει τι απολαμβάνει ο ουρανίσκος μου. Ναι, ωραίο. Να χαλαρώσει, να περάσει όμορφα. Και μετέπειτα να του προσφέρω και παιδάκια σε αυτόν τον άντρα. Και to take care of him and the whole family.
Ωραία, αυτό που λες το καταλαβαίνω και είναι ελαφρώς, εγώ το αντιλαμβάνω διαφορετικά από αυτό που είπες πριν, είναι πώς ένας άντρας που έχει επενδύσει τόσο πολύ την ενέργειά του πάνω μου, πώς θα του το πολλαπλασιάσω όλο αυτό. Αυτό ναι, το πώς εγώ τώρα δεν θα χρησιμοποιώ τα εγκεφαλικά μου κύτταρα, γιατί αλλιώς ο άλλος άντρας δεν νιώθει άντρας, δηλαδή κάπου εκεί πρέπει να δεις το... όχι εσύ συγκεκριμένα, γενικά να δούμε δηλαδή το γιατί ο άλλος πρέπει να νιώθει άντρας όταν εγώ δεν σκέφτομαι. Δηλαδή, αν σκεφτώ ο άλλος νιώθει ηλίθιος, υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Όχι, απλώς σκέφτεσαι, επενδύεις στα εγκεφαλικά σου κύτταρα. Ναι. Εντάξει, που οι γυναίκες δεν έχουν και πολλά. Εντάξει, τώρα θα το είπες για το virality. Σ' αφήνω, ναι. Σε πιο σημαντικά θέματα, σε πιο σημαντικούς σκοπούς. Γενικά πιστεύω πως οι γυναίκες πλέον προσπαθούν να σκέφτονται όπως σκέφτεται και ένας άντρας. Γι' αυτόν και υπάρχει και σύγκρουση ανάμεσα στα δύο φύλλα. Τι εννοείς να σκέφτεται όπως σκέφτεται ένας άντρας? Σκέφτεται. Τι πρέπει να κάνω σήμερα αρχικά για να βγάλω λεφτά και να φέρω φαγητό στο σπίτι. Τι πρέπει να κάνω σήμερα για να νιώσω προστατευμένη. Τι πρέπει να κάνω σήμερα. Και αυτοί γίναν πάρα πολλές γυναίκες, σχεδόν όλες. Ναι. Και εσύ, γίνατε γυναίκες καριέρας. Αχα. Και αυτό, ας πούμε, στο μυαλό σου αποκλείει τη θηλυκότητά μας. Δεν την αποκλείει, απλά όταν μια γυναίκα γίνει γυναίκα καριέρας, είναι λογικό να κλέψει λίγο από τη μελλοντική της οικογένεια, από τον σύζυγό της. Αχα. Αυτός ο σύζυγος που έτσι όπως μου τον περιγράφεις, έτσι και όλη την μέρα θα είναι στη δουλειά. Σωστά. Άρα οι άλλοι, γιατί να μην είναι και αυτοί στη δουλειά? Δηλαδή δεν είναι ότι ο άλλος είναι σπίτι και την περιμένει και αυτή λείπει, είναι ότι αυτός είναι στη δουλειά του όλη μέρα. Μα η δουλειά της αυτής της γυναίκας κανονικά είναι να φροντίζει τον εαυτόν της. Να βάφεται, να περιποιείται και τέτοια εννοείς? Ναι, τον εαυτόν της, την ψυχή της, τα παιδιά της, τον σύντροφό της. Ο οποίος λείπει όλη μέρα, πες το και αυτό. Όταν έρθει να είναι έτοιμη για την άφηξή του. Ναι, συμφωνώ. Απλά με αυτό που δεν συμφωνώ. Δηλαδή, συμφωνώ με το ότι όταν ένας άντρας τα παρέχει όλα, η γυναίκα έχει την ευκολία να είναι πιο χαλαρή και πιο ανέμελη. Σωστά. Και να μην χρειάζεται να έχει τις καθημερινές ανησυχίες του αν έκλεισε αρκετούς πελάτες κουτουλού. Τέλειο. Με αυτό που δεν συμφωνώ είναι ότι αυτή η γυναίκα μετά εξαρτάται από αυτόν τον άντρα οικονομικά. Σε οποιοδήποτε σενάριο αλλαγής του πλάνου έχει μείνει ξεκρέμαστη. Και άρα εκεί ναι δεν υπήρξε ποτέ προβληματισμένη για να δημιουργήσει μια αυτονομία, απλά τώρα είναι σε μια φυλακή, σε ένα γάμο που δεν θέλει. Επομένως, το challenge μας, έτσι, αυτής της νέας γενιάς γυναικών που θέλουν και καριέρα, θέλουν και οικογένεια, είναι πώς θα μπορέσουμε να τα ισορροπήσουμε αυτά τα δύο χωρίς να χάσουμε τη θηλυκότητά μας. Το ψάχνουμε, το βρίσκουμε, το χάνουμε, το βρίσκουμε, κάποια στιγμή θα το βρούμε τελείως. Μπορεί και κάποιες να μην το βρούμε, μπορεί και να το βρούμε, ενώ μέσα μας αυτή την ισορροπία. Αλλά αν είναι να θυσιάσουμε τις επιλογές που μας δίνονται όταν μπορούμε να είμαστε δημιουργικές, έτσι, γιατί μια καριέρα δεν είναι μόνο μια καριέρα αντρική, υπάρχει και δηλαδή ο καθένας κάνει την καριέρα του με διαφορετικό τρόπο, έτσι. Δηλαδή τώρα πόσο δημιουργικό είναι, σκέψου μια καλλιτέχνηδα. Μη σκέφτεσαι μόνο businesswoman, μια artist. Πόσο πιο θηλυκό και πόσο πιο θηλυκή επιχειρηματικότητα από αυτό. Και γιατί αυτό να είναι, ας πούμε, να την κάνει αρσενική. Μου έδωσε στροφή για σκέψη σε μια λίγο αμφιλεγόμενη καινούργια θεωρία που αναπτύσσω. Ναι, δώσε. Που πιστεύω πως η μαγεία της γυναικείας ευτυχίας κρύβεται σε αυτήν τη φυλακή που αποκάλυψες. Δηλαδή, μια γυναίκα πρέπει να εξαρτάται από τον άνδρα οικονομικά, επειδή όταν εξαρτάται από τον άνδρα οικονομικά, θα το σκεφτεί 2, 3, 4 και 5 φορές από το να τον χωρίσει. Και τα περισσότερα διαζύγια ξεκινούν από γυναίκες. Γιατί ξεκινούν από γυναίκες? Έρευνες έχουν δείξει αυτό. Ναι, γιατί σε ρωτάω, γιατί πιστεύεις? Επειδή πλέον οι γυναίκες έχουν την επιλογή. Έχουν την επιλογή. Άρα το πρόβλημα είναι ότι έχουν την επιλογή να μην την έχουν. Και όχι, δεν πρέπει να έχουν τόσο πολλή επιλογή. Έχουν πάρα πολλή επιλογή. Και αρχικά οι γυναίκες, ειδικά οι γυναίκες, προσπαθούν να είναι ευτυχισμένες στις σχέσεις τους και στους γάμους τους. Ωραία. Ενώ δεν πρέπει να είναι ευτυχισμένες.
προπάντων πρέπει να είναι υγιής. Είσαι σε μια υγιή σχέση? Ναι. Είσαι Σε υγιή σχέση δεν είσαι επειδή έχεις δύο δεν είναι χέρια. πανταλληλένδετα. Δεν είναι πανταλληλένδετα. Για παράδειγμα, ο παππούς μου, Ναι. προπαππούς μου και Ναι. η προγιαγιά μου, Ναι. δεν ήταν και το πιο ευτυχισμένο ζευγάρι. Ναι. Κάποιες φορές τσακώνουν, Ναι. φώναζαν, αλλά δημιούργησαν Ναι. μια απίστευτη οικογένεια. Η γιαγιά σου πώς ήταν μέσα σε αυτό? Ήταν стоική, έλεγχε τα συναισθήματά της. Κατά πάσα πιθανότητα 70% της ζωής της ήταν κάπως δυστυχισμένη. Αλλά ταυτοχρόνως Καταλαβαίνω αυτό που λες. ήταν υγιής σαν γυναίκα. Επειδή έρχονταν σπίτι στα παιδιά της. Ενώ οι σημερινές γυναίκες Ναι. ψάχνουν να είναι πάντα ευτυχισμένες. Πάντα ευτυχισμένες. Πάντα ευτυχισμένες. Γι' αυτό και χωρίζουν. Ένα ζευγάρι δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένο πάντα. Επομένως, θέλω όταν βρεις αυτή τη γυναίκα και στους πρώτους μήνες θες να την αφήσεις έγκυο και να κάνεις οικογένεια, να της πεις: κοίταξε, να δεις, εγώ δεν έχω σκοπό να σε κάνω ευτυχισμένη, έχω σκοπό να σε έχω υγιή. Αυτό πρέπει να το πεις. Με το να είναι υγιής όμως, Ναι. μετέπειτα η ευτυχία θα έρχεται και θα Από πού? αυξάνεται. Από τα παιδιά που θα τις κάνεις. Εννοείται. Α, εσύ δεν θα παίξεις ρόλο στην ευτυχία της, τα παιδιά θα αναλάβουν. Θα παίξω και εγώ κάποιο ρόλο Πού, εσύ στην τα ευτυχία λείπεις, της. λες, θα είσαι στη δουλειά εσύ. Θα της παρέχω τα σημαντικά όμως. Τι είναι Α. τα σημαντικά? Ποια είναι τα σημαντικά, εσύ θα μου πεις. Δεν ξέρω τα σημαντικά για τον καθένα. Φαγητό. Ναι, α, θα έχει να Για- φάει. Ναι. ναι. Πριν από σένα δεν είχε. Ε. Εντάξει. Τώρα θα ξέρεις και τον ουρανίσκο της. Φαγητό Επομένως, ναι. που θα γαργαλάει τον ουρανίσκο της, όχι οτιδήποτε. τίποτε. Ναι, ναι, ναι. Τι άλλο. Ανέσεις, πολύ σημαντικό. Τι ανέσεις. Ανέσεις. Αν τα παπούτσια, ας πούμε, τι δεν την παρέχεις. Τα ψώνια, το shopping therapy είναι πραγματικό, υπάρχει. Αυτή η γυναίκα θα χρειάζεται shopping therapy, γιατί θα χρειάζεται κάπου να ξεσπάει την απουσία σου. Πιστεύεις πως ένας άντρας χρειάζεται να είναι στο σπίτι κάθε μέρα? Στο σπίτι του, στην οικογένειά του. Πιστεύω στην παρουσία του άντρα. Δεν πιστεύω ότι ότι Είναι ούτε ο άντρας σημαντική η παρουσία του Ναι. κάθε μέρα. Γιατί? Μέσα στο σπίτι. Ναι, κάθε μέρα. Ναι. Δεν σου λέω να είναι όλη μέρα σπίτι. Σου λέω ότι είναι σημαντική η παρουσία του άντρα. Και η παρουσία της είναι σημαντική η παρουσία και των δύο. Συναισθηματικά ρυθμίζονται όταν συναντιούνται. Η γυναίκα δεν είναι ρυθμισμένη όταν είναι συνδεδεμένη μαζί σου, αλλά λείπεις όλη μέρα και έρχεσαι ανά 3 μέρες για να κάνεις το check-in στο ξενοδοχείο σου. Δεν είναι ρυθμισμένη. Όχι αυτές τις 3 μέρες να γυρίζει στο Las Vegas, ο άντρας θα δουλεύει, θα έχει δουλειές, συναντήσεις, θα έχει σημαντικά πράγματα. Να κάνει έτσι ώστε να παρέχει στην οικογένειά του. Όταν γίνεται αυτό αναδιαστήματα, δηλαδή δεν είναι το στάνταρ του, έτσι, μια μόνιμη απουσία και γίνεται αναδιαστήματα, εννοείται είναι ανεκτό και τον ενθαρρύνεις και τον στηρίζεις και τον διαβεβαιώνεις ότι πίσω είναι όλα καλά και βγες, κάνε αυτό που είναι να κάνεις. Όταν όμως το στάνταρ, το baseline είναι ότι κοίταξε να δεις, εγώ θα λείπω όλη μέρα, θέλω να είσαι σπίτι, θέλω να επιλέξεις μια γυναίκα η οποία είναι φτιαγμένη για να είναι σπίτι. Πρόσεξε, μην μου πάρεις καμία η οποία έχει όνειρα και την κλείσεις μέσα. Πιστεύω Το πως όνειρό της πρέπει να είναι δεν υπάρχουν γυναίκες με όνειρα. Wow. Αλλά. Αυτό δεν το πάει Είναι. Δεν υπάρχουν γυναίκες για όνειρα. Να σου πω γιατί. Ακόμα και η Μαρία fucking Κάλλας. Τη γνωρίζεις. Ναι, ναι, ναι. Μπορεί να είναι από τις πιο πετυχημένες καλλιτέχνες στον κόσμο. Βέβαια, βέβαια. Πέθανε δυστυχισμένη. Γιατί πέθανε δυστυχισμένη? Περίμενε να τον ουνάσει. Επειδή ο μάγκας της διέλυσε τη ζωή, έτσι. Δεν θα τον έλεγα μάγκα. Ναι. Τι θα μπορούσε να κάνει διαφορετικά η Μαρία που εάν με γνώριζε σαν προπονητή της, αλλά δεν ήμουν τότε, έχασε. Ω Θεέ μου. Ακόμα και ο θείος ο Νάσης, αν με γνώριζε και με προσέλαβαν, θα άλλαζε η ζωή. Πιστεύω με τους Ωνάσιδες θα τα πήγαινε καλά. Με την Κάλλας δεν ξέρω. Και με την Κάλλα, τι έκανε λάθος η Κάλλας? Θα σου πω, δεν έχω εντρυφήσει στην ιστορία τους για να έχω πλήρη γνώμη. Αλλά αν πάρουμε μια πετυχημένη γυναίκα και έναν πετυχημένο άντρα που αυτή η γυναίκα κατέστρεψε τη ζωή. Αυτός τι έκανε, είχε κι άλλες. Δεν ξέρω ακριβώς την ιστορία. Αυτός είχε κι άλλες, αλλά η Μαρία Κάλλας δεν είχε πρόβλημα απαραίτητα πώς μοιραζόταν τον Ωνάση. Είχε πρόβλημα πως ο Ωνάσης ποτέ δεν ήθελε να κάνει κάτι, να κάνει μια οικογένεια μαζί της. Ναι. Να κάνει κάτι το σοβαρό μαζί της. Κοίταξε, δεν θα ήθελα να θίξω έτσι ονόματα τα οποία Μας ακούει η οικογένειά της. αξίζουν το σεβασμό μας. Αλλά θα σου πω ότι δεν μπορείς να ξέρεις τι κρύβεται πίσω από την ψυχοσύνθεση μιας πετυχημένης γυναίκας. Μια γυναίκα που μπορεί να είναι παγκοσμίου φήμης και πασίγνωστη. Αυτό δεν σημαίνει ότι νιώθει ότι αξίζει την αποκλειστικότητα ή ότι δεν μπορεί να την πατήσει από έναν άντρα ο οποίος της τρέλανε το μυαλό, ο οποίος με χειριστικές στρατηγικές την οδήγησε σε έναν εθισμό,
Έτσι. Επομένως, η Μαρία Κάλλας είχε όνειρα. Απλά το ανικανοποίητο αυτό που μου παρουσιάζεις τώρα και ακούω την ιστορία, έτσι, της έμεινε αγκάθι. Να σου θέσω μια άλλη ερώτηση. Είναι πιο σημαντικό για μένα προσωπικά, είναι πιο σημαντικό να κάνεις οικογένεια από το να κάνεις καριέρα. Για εμένα προσωπικά. Δεν σημαίνει ότι αυτό πρέπει να είναι για όλες. Είναι πιο σημαντικό για σένα η Για οικογένεια. μένα είναι πιο σημαντικό, ναι. Είναι πιο σημαντικό αυτό από το άλλο. Το καθένα στην ώρα του, αλλά είναι πιο σημαντικό. Και θα με κάνει, το ξέρω, πολύ πιο ευτυχισμένη μια ωραία οικογένεια παρά μια ωραία και μεγάλη καριέρα. Το ξέρω. Για εμένα. Δεν σημαίνει ότι αυτό πρέπει να ισχύει για όλες. Έτσι. Πρέπει. Ναι, γιατί υπάρχουν γυναίκες οι οποίες οι επιλογές τους μπορεί να μην είναι καλές, μπορεί να μην να μην βιώνουν από μέσα, να μην τους έρχεται η ανάγκη για παιδί, να μην το θέλουν. Δεν πρέπει να κάνουν αυτές οι γυναίκες. Πρέπει να έχουν την ελευθερία να ζήσουν τη ζωή τους με τον τρόπο που θέλουν. Και δεν το λέω ούτε φεμινιστικά, ούτε με νέες ατζέντες. Το λέω γιατί κάποιες γυναίκες δεν φτιάχτηκαν όλες γι' αυτό. Υπάρχουν όντως λίγες που δεν φτιάχτηκαν. Δεν φτιάχτηκαν γι' αυτό. Και αυτές οι γυναίκες πρέπει να αφαιθούν ελεύθερες. Να αφαιθούν ελεύθερες να ζήσουν τη ζωή τους έτσι όπως θέλουν. Για να τις κλειδώσουμε κάπου. Ορίστε. Τι? Δεν άκουσα. Πρέπει να ζήσουν ελεύθερες, γιατί και τα παιδιά που θα κάνουν θα είναι δυστυχισμένα. Και τι φταίει αυτό το παιδί? Δεν φταίει σε κάτι. Επομένως, πρέπει να δώσουμε την ελευθερία, γιατί η ελευθερία οδηγεί σε ελευθερία και στις επόμενες γενιές. Μια μαμά που γίνεται μαμά επειδή το θέλει, θα κάνει ένα παιδί και θα του δώσει όλη της την αγάπη και όλη της τη φροντίδα και θα του δώσει από την ψυχή της μέσα, και αυτό το παιδί θα βγει ένας γεμάτος ενήλικας. Ένας γεμάτος άνθρωπος που θα θέλει το καλό για τους άλλους. Μια μαμά που το έκανε επειδή έπρεπε, δεν έχει αυτή η γυναίκα και έχει τύψεις που δεν της βγαίνει. Περνάει δύσκολα, ζορίζεται. Είναι τεράστιο το ζόρι. Είναι τεράστιο το ζόρι και μεγάλες οι τύψεις. Και πρέπει να στραφούμε προς αυτές και να του ξέρεις τι. Έκανες κάτι το οποίο, ναι, δεν το έκανες από δικιά σου επιθυμία. Το έκανες γιατί πίστευες ότι έτσι θα ικανοποιήσεις τα κοινωνικά πρέπει. Δεν πειράζει. Πάμε από εδώ και πέρα να δούμε πώς μαζί με το παιδί θα καταφέρεις και για σένα πράγματα. Πάμε τώρα να δούμε και εσένα και το παιδί, γιατί τώρα το παιδί είναι για πάντα. Έτσι. Πάμε όμως τουλάχιστον να μην κάνεις κι άλλες επιλογές για την κοινωνία ή για οποιονδήποτε άλλον. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση παγίδα. Το τονίζω πως είναι ερώτηση παγίδα. Ωραία. Δες πώς ξεκινάς εσύ τα τεστ. Δες λίγο πώς εσύ ξεκινάς τη λάθος σύνδεση. Άρα πάμε παρακάτω. Όχι, σε αυτό το podcast ήμουν όσο πιο φιλικός μπορούσα. Οκ. Έλα, κάνε και μια επιθετική ερώτηση και θα την απαντήσω άμα θέλω. Δεν είναι επιθετική. Παγίδα, καθόλου επιθετική. Πες την. Τι θα προτιμούσε η κάθε γυναίκα, όμως η κάθε γυναίκα ανεξαιρέτως σε ολόκληρο τον πλανήτη Γη? Έναν άνδρα που θα τον βλέπει κάθε ημέρα. Θα έρχεται σπίτι κάθε μέρα. Η οικογένεια, μιλάμε στο περιβάλλον της οικογένειας. Θα τον βλέπει κάθε μέρα αυτόν τον άνδρα για 4-5 ώρες. Ένας κανονικός άνδρας που πληρώνεται 2-3 χιλιάδες ευρώ το μήνα. Οκ. Αρχικά να πούμε ότι ένας κανονικός άντρας, γιατί τώρα θα τα ακούσουν και δεν πληρώνονται όλοι 2-3 χιλιάρικα το μήνα. Έτσι, δηλαδή το baseline στην Ελλάδα δεν είναι τα 2-3 χιλιάρικα. Να το πούμε αυτό. Το baseline είναι ένα χιλιάρικο. Η οικογένεια. Και ένα χιλιάρικο γυναίκα 2. Δεν σου λέω είναι το ιδανικό. Σου λέω που βρίσκεται η πλειοψηφία για να μην μιλάμε εκτός του κοινωνικού συνόλου. Εντάξει, σου βάζω πιο μαγκάνευο, πιο πετυχημένο οικονομικά. Βγάζει 3 χιλιάρικα. Εντάξει, 3. Ναι. Και βγάζει και γυναίκα ακόμα 1000. Ωραία. Άρα συνολικά έχουμε 4.000 στο σπίτι. Η γυναίκα πάει 8 ώρες στη δουλειά. Ναι. Και βλέπει αυτόν τον άντρα κάθε μέρα, το τονίζω. 4-5 ώρες. Η άλλη επιλογή έχει έναν άνδρα που αυτός ο άνδρας φέρνει 15.000 το μήνα σπίτι. Ωραία. Την αγαπά, της κάνει απίστευτον έρωτα. Ναι. Είναι απίστευτα στοργικός, καλός πατέρας. Η γυναίκα δεν δουλεύει, αλλά τον βλέπει μόνον κάθε Σαββατοκυριακό. Τι θα επέλεγε η κάθε γυναίκα? Εξαρτάται τις συναισθηματικές ανάγκες της κάθε μίας. Δεν είναι απόλυτο. Και θα σου πω, υπάρχουν γυναίκες που θα διάλεγαν, δηλαδή με οδηγεί στο να πω ότι ναι, αυτό που λείπει όλη μέρα. Ναι, αλλά δες γιατί. Όχι γιατί φέρνει τα 15 χιλιάρικα, γιατί γι' αυτόν μου είπες ότι είναι απίστευτος πατέρας. Και οι δύο έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Και οι δύο. Αν και οι δύο έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά. Okay.
και ο ένας λείπει και ο άλλος είναι... Αυτό εξαρτάται από την οικονομική κατάσταση της γυναίκας. Αν η γυναίκα βγάζει 1.000 ευρώ, αναγκαστικά μάλλον θα επιλέξει αυτόν που... Κοίταξε, και τα 4 χιλιάρικα σε ένα σπίτι, το οποίο ζει στην μεσαία τάξη της Ελλάδας, δεν είναι λίγα, να το πούμε. Επειδή πριν είπες πως έχει ανάγκη η γυναίκα να βλέπει τον άντρα της κάθε μέρα. Εξαρτάται από τις συναισθηματικές ανάγκες της καθεμίας. Δηλαδή, μια γυναίκα που έχει μεγαλώσει μέσα σε με ένα οικογενειακό πρότυπο, που ο πατέρας ήταν δάσκαλος, ωραία, ο άνθρωπος, και μια χαρά. Και κάθε μεσημέρι ήταν σπίτι και τρώγανε όλοι μαζί και το βράδυ ήταν μαζί. Και αυτή η γυναίκα δεν μπορεί άλλος να λείπει όλη μέρα. Εξαρτάται από πού έρχεται. Αν απ' την άλλη έρχεται από μια οικογένεια που ο πατέρας έλειπε, ήταν ναυτικός, είχε τις δουλειές του, είχε τις επιχειρήσεις του και είχε συνηθίσει της είναι νορμάλη αντρική απουσία, δεν τη βρίσκει πρόβλημα, τότε εκεί θα επέλεγε, εννοείται, αυτό που θα της φέρει 15 χιλιάρικα και θα λείπει γιατί δεν της είναι πρόβλημα να λείπει. Ή δεν της είναι πρόβλημα να λείπει γιατί έχει αναπτύξει μια ανεξαρτησία, αυτονομία, γιατί κάνει και αυτή τα δικά της. Ναι, δεν θα έχει πρόβλημα να λείπει. Αλλά σε μια γυναίκα η οποία έχει συνηθίσει και το όνειρό της είναι ένα οικογενειακό πλαίσιο που είμαστε όλοι μαζί, θα σου πει με 3 χιλιάρικα είμαι υπερευτυχισμένη, φέρτε τον άντρα σπίτι, προτιμώ τον άντρα παρά τα 10 χιλιάρικα. Εξαρτάται από το τι θέλει καθεμία. Αλλά δεν πιστεύεις πως οι περισσότερες θα διάλεγαν? Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Εξαρτάται τη γυναίκα. Μια γυναίκα που συναισθηματικά είναι διαθέσιμη για τον άντρα της και είναι ερωτευμένη μαζί του και έχει μάθει και από την οικογένειά της να βρίσκεται μέσα σε ένα πλαίσιο οικογενειακό που προϋποθέτει και τους δύο, γιατί δεν ήταν πάρα πολύ δύσκολο να λείπει. Θέλω να βρω τον εαυτό μου. Όταν αυτό βγαίνει από ανδρικό στόμα είτε από γυναικείο, είναι το ίδιο και πώς το αποκωδικοποιείς αυτή την έκφραση? Πάλι, ο καθένας απαντάει διαφορετικά στο θέλω να βρω τον εαυτό μου. Δες, οι περισσότεροι έχουμε επηρεαστεί. Social media. Το πρώτο που μας έχει επηρεάσει φυσικά σε όλους μας είναι η οικογένειά μας. Μετά ήρθε το σχολείο, μετά ήρθε το κοινωνικό περιβάλλον, πόσο αγαπητός ήσουν ή δεν ήσουν. Όλα αυτά από εσένα απαιτούσαν διαφορετικά πράγματα. Επομένως έρχεσαι εσύ στα 25-30 και λες what the fuck, ποιος είμαι τέλος πάντων, ποια είμαι, δεν έχω καταλάβει. Έγινε αυτή που ήθελε η μαμά μου, έγινε αυτό που ήθελε ο μπαμπάς μου, έγινε αυτό που ήθελε η σχέση μου. Κατάλαβα τι θέλει η κοινωνία, έγινε αυτό, δεν βρήκα εμένα. Επομένως εκεί πάμε να δούμε, έλα να αφήσουμε λίγο τους ρόλους απ' έξω. Να δούμε τον Νίκο, να δούμε τη Μαρία, να δούμε εσύ ποια θέλεις να είσαι. Με τον καθένα το δουλεύεις διαφορετικά, έρχεται από διαφορετικά background, έχουν διαφορετικές βλέψεις, διαφορετικά όνειρα, δηλαδή διαφορετικές ποιότητες. Πρέπει να ανακαλύψεις την ποιότητα του καθενός διαφορετικά. Δεν είναι οι συνεδρίες δηλαδή μαγνητοσκοπημένα με σενάριο, ωραία. Θες να βρεις τον εαυτό σου, ωραία. Θα κάνουμε 1, 2, 3, 5. Δηλαδή αυτό δεν είναι coaching. Αυτό είναι άνοιξε το YouTube και δες ένα βίντεο. Στις συνεδρίες δουλεύουμε εξατομικευμένα. Και ψάχνουμε σε βάθος. Όχι, αν θες να βρεις τον εαυτό σου, ωραία, ξεκινά γυμναστήριο και διατροφή και βγες κάνε φίλους. Χαίρομαι πολύ. Δεν είναι αυτό. Λέει περισσότεροι που λένε αυτό στον σύντροφό τους, δεν είναι μια δικαιολογία. Όταν το λες αυτό στον σύντροφο, νόμιζα όταν έρχεσαι στη συνεδρία. Αλλά μου απαντήσεις και το άλλο. Όταν το λες στον σύντροφό σου, θέλω να βρω ποια είμαι όταν δεν είμαι μαζί σου. Και μάλλον για να το θέλω αυτό, μάλλον δεν σε θέλω και μαζί μου. Και από τα δύο φύλλα όταν... Και από τα δύο φύλλα, ναι. Μπορεί να θέλω να βρω ποια είμαι με κάποιον άλλον. Συνήθως είναι αυτή η απάντηση. Ναι. Επομένως, ναι, μεν έχει μια δόση αλήθειας, δεν παρουσιάζεται ολόκληρη. Ο άλλος έχει χάσει το ενδιαφέρον του και θέλει να βρει πραγματικά ποιος είναι, απλά χωρίς εσένα. Αν δεν σου λέει έτσι, σου λέει θέλω να βρω απλά ποιος είμαι. Και μια τελευταία πρακτική συμβουλή που θα έδινε στους άντρες, αλλά και στις γυναίκες, που εάν την ακολουθήσουν πραγματικά θα εξελιχθεί και αναβαθμιστεί η ερωτική τους ζωή. Οι άντρες και οι γυναίκες που θέλουν να μπουν σε σχέση, η συμβουλή που πρέπει να ακολουθήσουν είναι μια πρακτική. Όταν βγαίνουν με κάποιον, να αποκλείσουν όλους τους υπόλοιπους, προκειμένου να μπορούν να πάρουν full taste, full δόση, να γνωρίσουν ουσιαστικά έναν άνθρωπο. Πώς όταν βλέπεις 2 ταινίες, δεν μπορείς να τις βλέπεις και τις δύο. Δηλαδή, κάποια χάνεις, κάποια δεν βλέπεις καλά. Δεν ξέρεις τι γίνεται, δεν την απολαμβάνεις. Επομένως, αν δώσω μια πρακτική συμβουλή, θα είναι όταν γνωρίζεις έναν άνθρωπο, γνώριζε μόνο αυτόν τον άνθρωπο. Focus. Focus περνάει και ενεργειακά, είναι looks το focus. Δηλαδή, είναι πλούσιος ενεργειακά ο άλλος όταν μπορεί να κάνει focus σε σένα. Δεν είναι σπάταλος. Δηλαδή,
energetically είναι wealthy αυτός ο άντρας. Ο άντρας που είναι από εδώ και από εκεί και από εδώ και από εκεί. Τι να τον κάνεις. Low budget θα τον χαρακτήριζα. Energetically. Συμφωνώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την Εγώ σε πρόσκληση ευχαριστώ. που δέχτης την πρόσκληση για αυτή τη φιλική συζήτηση. Προσπάθησα να την κρατήσω όσο πιο φιλική Ναι, γινόταν. ήσουν υπέροχος, ήσουν ευγενέστατος. Ήξερα ότι θα είσαι ευγενέστατος, αλίμονο, αλλά την απόλαυσα πάρα πολύ τη συζήτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά.